Το θέμα το οποίο θα συζητηθεί είναι τέλειο. Το βιντεάκι δεν ξέρω αν θα βγει και πάρα πολύ καλό. Ο Βαγγέλης συνέχεια παραπονιέται, δεν έχει φωτογραφίες, δεν έχει φωτογραφίες, δεν έχει φωτογραφίες. Λοιπόν, σήμερα θα δείξουμε φωτογραφίες, Βαγγελάρα μου. Καλησπέρα, παιδιά, σε όλους. Εντάξει, καλησπέρα στη Γερμανία, καλησπέρα στη Δράμα, καλησπέρα μέχρι και στον μακρινό Εύξηνο Πόντο. Καλησπέρα σε όλους τους φίλους, παιδιά, της θετικής ντοπαμίνης. Σήμερα θα μιλήσουμε σχετικά με τα αρχαιολογικά ευρήματα τα οποία έχουν βρεθεί μέχρι σήμερα στο μετρό της Θεσσαλονίκης. Αριθμούμε μέχρι σήμερα, παιδιά, περίπου 300.000. Ο αριθμός είναι πραγματικά τεράστιος. Να πω λίγο το μικρόφωνο πιο πίσω για να μην δημιουργώ διάφορα προβλήματα με το τάφ και με το πι που λέω. Λοιπόν, παιδιά, πάνω από 300.000 αρχαιολογικά ευρήματα. Θα κάνω μια ψιλοεισαγωγούλα. Μιλάμε δηλαδή για μια πόλη μέσα σε μια άλλη πόλη, έτσι. Και δεν ξέρω φυσικά αν κάτω από αυτά τα αρχαιολογικά ευρήματα τα οποία έχουν γίνει υπήρχαν και άλλα αρχαιολογικά ευρήματα τα οποία είναι προγενέστερα. Έχω μια έτσι ψιλοαίσθηση ότι δεν πρέπει η Θεσσαλονίκη απλά και μόνο να ξεκίνησε να κατοικείται και να δημιουργήθηκε από την εποχή του Μεγάλου Αλεξάνδρου, εντάξει, ή και λίγο πιο πριν, τέλος πάντων. Κάτι μου λέει ότι παρόλο που πήρε το όνομά της από την αδελφή, νομίζω, του Μεγάλου Αλεξάνδρου, τη Θεσσαλονίκη, κάτι μου λέει ότι πρέπει να κατοικούνταν και από πιο πριν, αλλά εντάξει, τώρα αυτά είναι θέματα τα οποία δεν μπορούμε να τα θίξουμε. Καλησπερίζω και τον Γιάννη τον Σπυρίδη, τον Γρηγόρη, ο οποίος μπήκε επίσης στην παρέα. Λοιπόν, ο Hot λέει μέχρι να χτιστεί το μετρό της Θεσσαλονίκης, ο Κούλης θα έχει γίνει ο καλύτερος ποδοσφαιριστής στον κόσμο. Λοιπόν, το μετρό κάτι ακούγεται, γιατί τους βλέπω δουλεύουν τώρα, ότι θα παραδοθεί τέλος του 23. Τουλάχιστον αυτή ήταν, νομίζω, η δήλωση που είχε κάνει ο Άδωνης. Δεν θυμάμαι ποιος το είχε δηλώσει. Νομίζω ο Άδωνης το είχε δηλώσει, παιδιά. Για το τέλος του 2023 το είχε πει. Οι εργασίες γίνονται. Εμείς που μένουμε εδώ, ευτυχώς πλέον μπορούμε και τις βλέπουμε να συμβαίνουν. Βλέπουμε κόσμο να εργάζεται. Εντάξει, οπότε καλά πάνε τα πράγματα. Ο Γρηγόρης συνδέθηκε από την Πάτρα. Γρηγόρη, είπες πως δεν θα μπορέσεις να παρακολουθήσεις και ότι θα λείπεις, αλλά λέει ο Γρηγόρης καλησπέρα σε όλους από Πάτρα. Όμως δεν μπορώ να παρακολουθήσω τώρα. Καλή εκπομπή. Καλή εκπομπή. Σημαίνει ότι βρίσκεται ήδη στην Πάτρα ο Γρηγόρης, αλλά δεν μπορεί να μας παρακολουθήσει. Συνδέθηκε μόνο και μόνο για να μας πει μια καλησπέρα. Ευχαριστούμε πολύ τον Γρηγόρη για όλα τα βράδια που μας κάνει παρέα. Ο Βαγγέλης λέει μέχρι και κρανία γιγάντων έχουν βρεθεί. Εσύ μπήκες κατευθείαν στο ζουμί, δηλαδή εσύ ξεκίνησε από το Ωμέγα. Ο Βαγγέλης το έχει αυτό. Ξεκινάει από το Ωμέγα. Εντάξει, δεν θέλει δηλαδή να αφήσει να πάρει μια ανάσα τώρα ο θετικός. Εχθές με είχατε ξεζουμίσει χθες, δηλαδή πραγματικά πόσο πήγε, 2 ώρες και 48 λεπτά, έτσι. Ψυχαναγκασμός κυριολεκτικά χθες. Εντάξει, τα δώσαμε όλα. Ήταν ένα φανταστικό live, παιδιά, το χθεσινό. Μιλήσαμε για την πιο τρελή ημέρα το 2022 που για μένα ήταν η 18 Δευτέρου. Πραγματικά σε όλο τον κόσμο υπήρχε βέβαια Πανσέλινος. Προχθές και παραπροχθές ήταν Πανσέλινος, γύρω στις 16 και 17 του μηνός δηλαδή, και οι επιρροές της ήταν πραγματικά πολύ ισχυρές, όπως λέγανε ότι θα είναι, και άφησε μπόλικη τρέλα στον κόσμο να κυκλοφορήσει, μέχρι και η Μαντόνα έβγαλε selfie κάνοντας την ανάγκη της. Η Μαντόνα, παιδιά, σημειώστε το, έτσι, η Μαντόνα, η ντίβα της pop, εντάξει, για να καταλαβαίνομαστε, και είχε βάλει και 200 φίλτρα στο κινητό της. Λοιπόν, ο Hot λέει τον Κούλη να βάλουν, λέει, να εργαστεί. Μάλλον εννοεί για τις εργασίες. Έχει γι' αυτό, έχει ειδικούς, έχει άτομα. Λοιπόν, θα το πάρουμε, παιδιά, αργά θα δούμε 5 άρθρα. Εντάξει, θα δούμε 5 άρθρα, αλλά θα δούμε και πάρα πολλές φωτογραφίες σήμερα από την παρουσίαση των εικόνων που θα κάνω. Εντάξει, για να το κάνουμε αυτό θα ξεκινήσω, παιδιά, με αυτό εδώ. Θα μικρύνω εγώ τώρα τον εαυτό μου. Εγώ τώρα δεν παίζω τόσο μεγάλο ρόλο και σημασία. Εγώ λίγο θα με μικρύνω. Εντάξει, γιατί αυτό που μετράει στην ουσία είναι τα ευρήματα και όχι ο θετικός στο σημερινό βίντεο. Αυτό, παιδιά, είναι. Θα δείχνω κάποιες φωτογραφίες.
θα σχολιάζουμε και στη συνέχεια θα πεταγόμαστε στα άρθρα για να βλέπουμε τι ακριβώς τρέχει. Αυτό είναι, παιδιά, ένα χρυσό δαχτυλίδι. Είναι ένα χρυσό δαχτυλίδι το οποίο έχει πάνω του εγχάρακτο ένα πρόσωπο. Θα σας τοποθετήσω λίγο δεξιά πάνω για να σας βλέπω κιόλας. Καλησπέρα και στην Φιλιό, η οποία μας λέει 18 σειρμοί έχουν ήδη παραδοθεί. Λογικά σε κάνα 2-3 χρόνια θα είναι και σε λειτουργία. Καλησπέρα. Καλησπέρα στη Φιλιό. Ναι, 18 σειρμοί έχουν ήδη παραδοθεί. Εντάξει, καλά πηγαίνει το έργο. Προχωράει. Ο Βαγγέλης λέει ευτυχισμένοι οι λυκάνθρωποι. Και όχι μόνο. Έχουμε πολλά να πούμε, Βαγγέλη. Πάρα πολλά. Και για λυκανθρώπους και για βρικόλακες έχουμε να πούμε πολλά. Αυτό είναι, παιδιά, λοιπόν, ένα πρώτο δείγμα που θέλω να σας δείξω. Προχωράω στο επόμενο, το οποίο είναι αυτό εδώ. Όπως βλέπετε, εντάξει, να το κατεβάσω λίγο να το δείτε καλύτερα. Τώρα αυτά τι είναι, κοχύλια είναι αυτά εδώ πέρα, κοχύλια πρέπει να είναι. Και εδώ έχουμε μια πανέμορφης τεχνοτροπίας αντικείμενο, αναφέρομαι στο πάνω, το οποίο μάλλον περιέχει και κάποιον πολύτιμο λίθο, όχι κάποιον πολύτιμο λίθο, συγκεκριμένα πρέπει να περιέχει 2 λίθους. Εδώ βλέπουμε το κόκκινο και πιο πάνω βλέπουμε αυτό το τυρκουάζ. Τώρα τι είναι, δεν τα πάω και πολύ καλά με τα χρώματα. Εντάξει, καταπληκτικής τεχνοτροπίας όμως. Λοιπόν, τι έχουμε εδώ? Εδώ έχουμε ένα άγαλμα, παιδιά, από ένα προσωπάκι το οποίο προφανώς και είναι ίσως από την ρωμαϊκή εποχή. Δεν ξέρω αν είναι από την ρωμαϊκή εποχή, πάντως είναι αρκετά όμορφο το αγοράκι και πολύ ωραία το έχει απεικονίσει αυτός που το έφτιαξε. Κοιτάξτε εδώ τι ωραίο. Αυτό είναι ένα χρυσό στεφάνι, το οποίο, παιδιά, οι αρχαίοι φημίζονταν ότι τα κατασκεύαζαν. Εντάξει, νομίζω ότι παρόμοια έχουν βρεθεί και στις Μικίνες και στον τάφο σε εισαγωγικά του Πριάμου, στις ανασκαφές που έγιναν στο Ήλιον, εντάξει, και φυσικά νομίζω και στην Κρήτη, αν δεν κάνω λάθος. Όποιος έχει παραπάνω αρχαιολογικές γνώσεις πάνω σε αυτά τα θέματα μπορεί φυσικά να με διορθώσει. Λοιπόν, θα βάλω ξανά πάλι τον ήρωα από το Assassins. Λοιπόν, και θα ξεκινήσω, παιδιά, με το πρώτο άρθρο, το οποίο προέρχεται από την Καθημερινή, την οποία σας προτείνω να τη διαβάζετε. Είναι από την Γιώτα Μυρτσιώτη από τις 26 Δευτέρου του 18, η οποία μας ενημερώνει. Να βάλω λίγο και την κουβέντα μας επάνω δεξιά, να σας παρακολουθώ. Λοιπόν, εδώ. Η Χαρά Ζουρνατζή λέει και του Φιλίππου. Ναι, σωστά, και του Φιλίππου. Μπράβο, πολύ σωστά, πάρα πολύ σωστά, Χαρά. Ξέχασα να το αναφέρω, και του Φιλίππου. Ένα πρώτο ιστορικό συμπυκνωμένο αφήγημα για τη θαμμένη Θεσσαλονίκη από την προκασάνδρια εποχή, παιδιά, που σημαίνει πριν από το 400 π.Χ. έως τους νεότερους χρόνους παρέδωσαν την Παρασκευή στις 23 του Φλεβάρι του 18, έτσι, πριν από 4 χρόνια περίπου δηλαδή, οι αρχαιολόγοι στην ημερίδα και Μετρό και Αρχαία. Την αδιάλειπτη ιστορία της πόλης τεκμηριώνουν περίπου 300.000 ευρήματα. Τώρα θα πούμε και τι είναι αυτά. Περίπου 50.000, παιδιά, από τα ευρήματα είναι νομίσματα. Επίσης είναι κινητά και μνημειακά σύνολα, όπως ταφικά και αρχιτεκτονικά, τα οποία έφεραν στο φως μέχρι τώρα οι πολυετής ανασκαφές στα εργοτάξια του Μετρό κατά μήκος της διαχρονικής Εγνατίας Οδού, που, όπως ξέρετε, παιδιά, καλησπέρα και στον Δημήτρη τον Σίγα, που, όπως ξέρετε, παιδιά, η κατασκευή της Εγνατίας Οδού νομίζω έγινε από τα πανάρχια χρόνια ήδη, σίγουρα από τα ρωμαϊκά. Δεν ξέρω αν είχε γίνει και πιο πριν, δεν είμαι τόσο γνώστης αυτής της χρονικής περίοδου, αλλά σίγουρα γνωρίζουμε ότι είναι τουλάχιστον, νομίζω, 2.000 ετών η Εγνατία Οδός, ίσως και παραπάνω. Και λέω ίσως γιατί κάτι πήρε το μάτι μου πως πρόκειται ενδεχομένως για πιο παλιά χρησιμοποιούμενη οδό. Πριν δηλαδή από τους Ρωμαίους υπάρχει ενδεχόμενο να είχε κατασκευαστεί. Θα το δούμε σε λίγο. Ο Βαγγέλης λέει σίγουρα δεν είναι της κλασικής ή ελληνιστικής εποχής. Το άγαλμα πρέπει να είναι ρωμαϊκό. Το καταλαβαίνεις από τα μάτια. Ναι. Νομίζω και εγώ, δηλαδή στο αγοράκι αναφέρεσαι προφανώς. Και εγώ έτσι νομίζω, Βαγγέλη. Και εγώ έτσι νομίζω πως πρέπει να είναι ρωμαϊκό, διότι όλη αυτή η έκφραση, το στήσιμό του,
Ο τρόπος που το έχει απεικονίσει ο καλλιτέχνης δείχνει ρωμαϊκή εποχή. Τώρα δεν ξέρω, ελληνιστική, ρωμαϊκή, δεν είμαι σίγουρος, πάντως εκεί κοντά είναι. Λοιπόν, και συνεχίζω, ο αρχαιολογικός θησαυρός σκιαγραφεί μια πλήρη σχεδόν εικόνα της υπόγειας πόλης. Δηλαδή, παιδιά, είναι αυτό που σας είπα, είναι αυτό ακριβώς που σας είπα και στην αρχή, ότι στην ουσία μιλάμε για μια θαμμένη πόλη κάτω από μια πόλη, παιδιά. Εντάξει. Και φανταστείτε ότι δεν την έχουμε σκάψει ολόκληρη τη Θεσσαλονίκη, ούτε έχουμε σκάψει και σε άλλα σημεία. Η Θεσσαλονίκη έχει πολύ πράγμα, όπως έχει και όλη η Μακεδονία πολύ πράγμα, αλλά όπως είχαμε πει και σε προηγούμενα βίντεο, χρειάζονται καμιά 300.000 αρχαιολόγοι για να μπορέσει να γίνει πλήρης εξκαφή και καλή δουλειά στη χώρα μας. Και συνεχίζω. Την περιέγραψαν οι αρχαιολόγοι ανασκαφής της εφορίας αρχαιοτήτων Θεσσαλονίκης, αναφέρουν τα ονόματα, φωτίζοντας όλα τα ιστορικά της κεφάλαια, την χωροταξική εξέλιξη της περιαστικής δυτικής ζώνης, τα ταφικά έθιμα ανά τους αιώνες, την πολεοδομική οργάνωση του αστικού χώρου, την οικονομική ανάπτυξη, το εμπόριο, την αγορά, τους πρωτοχριστιανικούς χρόνους, τη μετάβαση από τον αρχαιοελληνικό και ρωμαϊκό κόσμο στο Βυζάντιο. Πώς έγινε δηλαδή, ξέρουμε όλοι ότι η αρχαία Ελλάδα κατακτήθηκε το 146 π.Χ. από τους Ρωμαίους, σταδιακά φυσικά, και φυσικά αργότερα έγινε αυτή η μεταλλαγή, εντάξει, από το ρωμαϊκό στο βυζαντινό. Αν και κακώς ακόμα μέχρι σήμερα λέμε βυζαντινό, διότι όπως ξέρουμε αυτός ο όρος είναι εντελώς άσχετος και δεν συμβαδίζει με την ιστορική πραγματικότητα. Εντάξει. Επίσης δείχνει την Οθωμανική της περίοδο και την Ευρωπαϊκή πόλη των αρχών του 20ου αιώνα που χάθηκε από την πυρκαγιά του 1917. Ούτε αυτό το ήξερα. Εγώ δεν ήξερα ότι στο μετρό υπάρχει Οθωμανική σε εισαγωγικά κληρονομιά. Ούτε ότι Οθωμανική, όταν λέμε εννοούμε ελληνική, έτσι, Οθωμανική, αλλά εννοούμε την περίοδο στην οποία αναφερόμαστε. Και την Ευρωπαϊκή πόλη, λέει, προσέξτε, του 20ου αιώνα που χάθηκε από την πυρκαγιά του 1917. Είναι κάτι που μου ξέφυγε τέλος αυτό, δεν το ήξερα, και καλό είναι να λέμε ότι κάτι δεν το ξέρουμε, διότι πρώτη φορά το ακούω ότι είχε γίνει δηλαδή αυτό το πράγμα. Πριν ο Κάσανδρος ιδρύσει, παιδιά, την Θεσσαλονίκη το 315 π.Χ., εντάξει, μια μάζουσα πόλη με ισχυρή οικονομία, αναπτυγμένες κοινωνικοπολιτικές δομές και οργανωμένο υποδάμιο πολεοδομικό σύστημα στα πρότυπα μεγάλων πόλεων της Μακεδονίας, ανθούσε στην περιοχή της σημερινής Πηλαίας. Η Πηλαία, από ό,τι κατάλαβα, από πάντα πρέπει να είχε οργανωμένο κόσμο, διότι και σήμερα ακόμα, παιδιά, η Πηλαία εξακολουθεί για μένα προσωπικά να είναι ένα πρότυπο κατοίκων, αστικού σχεδιασμού και ζωής. Είναι μια πάρα πολύ ωραία περιοχή, στην οποία αξίζει κάποιος να πάει να μείνει, αλλά πλήττεται σε πολύ μεγάλο βαθμό από ιδιοκατοίκηση η Πηλαία μας. Εντάξει. Τμήμα του οικισμού σε έκταση 31 στρεμμάτων που αποκαλύφθηκε στο αμαξοστάσιο της βασικής γραμμής του μετρό, έδωσε πολυάριθμα ευρήματα για την ανάπτυξη του το δεύτερο μισό του 4ου αιώνα. Από την πόλη του Κάσανδρου και τη μετέπειτα εξέλιξή της, πλούσια είναι η εισοδιά που διέσωζε η πυκνή διαστρωμάτωση όλων των αιώνων. Χιλιάδες ταφικά μνημεία, περίπου 3.000, της Ανατολικής Νεκρόπολης στο σταθμό Συντριβάνη, κτερισμένα με αγγεία πύληνα και γυάλινα, πύληνα ειδόλια, χρυσά και αργυρά κοσμήματα και νομίσματα, τα οποία θα σας δείξω σε λίγο, παιδιά, τις εικόνες, καθώς και μια τρίκλητη κημητηριακή βασιλική στη θέση παλαιότερου με ψηφιδωτά δάπεδα εμπλουτίζουν τη γνώση της περιοχής από την ελληνιστική περίοδο ως και την ύστερη αρχαιότητα. Έχω να σας πω, παιδιά, πως πρόκειται για ένα καταπληκτικό άρθρο της εν λόγω κυρίας, πάρα πολύ ωραίο, και μου προκαλεί εντύπωση το πόσο ωραία γράφει και πόσο ωραία αναλύει και ερμηνεύει τα όσα περιγράφει. Λοιπόν, να σας δείξω σε αυτό το σημείο εδώ, να προχωρήσουμε και σε μια επόμενη φωτογραφία. Τσουπ, βλέπουμε εδώ πέρα. Αυτά, παιδιά, είναι νομίσματα και νομίζω ότι, από ό,τι καταλαβαίνω, πρέπει να είναι της ρωμαϊκής, αν όχι ρωμαϊκής, σίγουρα βυζαντινής. Το αριστερό πάνω σίγουρα πρέπει να είναι βυζαντινό, τουλάχιστον αν το καταλαβαίνω καλά, έτσι,
από την τεχνοτροπία του. Και το δεξί, παιδιά, βλέπω να γράφει Victory. Εντάξει, Victory, αλλά δεν μπορώ να καταλάβω τι γράφει δεξιά, έτσι, σαν ημισέλινο, και τι γράφει και από κάτω. Τώρα δεν μπορώ να δω τι λέει. Λέει κόνος, δεν ξέρω ακριβώς τι λέει. Και απεικονίζει τώρα, άγγελος είναι αυτό που απεικονίζει. Νομίζω πως, εντάξει, επειδή έχει φτερά, προφανώς πρόκειται για κάποιον άγγελο. Και η φιγούρα η οποία απεικονίζεται αριστερά στις οθόνες σας πρέπει λογικά να είναι κάποιο άτομο το οποίο ανήκει στις πολύ υψηλές τάξεις της κοινωνίας. Εντάξει, τουλάχιστον από όσο έτσι μπορώ να δω, διότι παρόμοιες απεικονίσεις σχεδόν αυτοκρατόρων, θα μπορούσα να πω, είχα δει και στην, όχι σχεδόν, αυτοκρατόρων, είχα δει στην Κωνσταντινούπολη, όταν μπήκα στην Αγία Σοφία. Εντάξει, το βλέπουμε. Να δω λίγο αν έχετε. Κόνογ. Ο Βαγγέλης λέει ότι γράφει Κόνογ. Επίσης, κάτω από το λιμάνι του Πειραιά, λέει ο Βαγγέλης, υπάρχουν πολλά αρχαιολογικά ευρήματα τεράστιας χρηματικής και αρχαιολογικής αξίας. Στο λιμάνι του Πειραιά, φίλε μου Βαγγέλη, υπάρχουν τεράστια αρχαιολογικά ευρήματα και υπάρχουν και πολλά μεγαλυθικά τείχη, για τα οποία φυσικά δεν μιλάει κανένας, τα οποία είναι πελασγικά. Θα τα πούμε όμως σε επόμενα επεισόδια. Ο Βαγγέλης γράφει ότι μου γράφει ότι υπάρχει λέξη Κόνογ. Το λέω καλά, Κόνογ, δεν ξέρω. Και επίσης θα ήθελα να δω και τι γράφει εκεί στο όνομα. Δεν μπορώ να το ξεχωρίσω αυτή τη στιγμή, είναι λίγο παράξενα γραμμένο. Λοιπόν, αυτό είναι, παιδιά, ένα ακόμα από τα δείγματα. Εδώ είναι, παιδιά, διάφορα νομίσματα, τα οποία αυτά τα νομίσματα, παιδιά, μου θυμίζουν το 100 δραχμό με τον Μέγα Αλέξανδρο. Το βλέπετε λίγο αυτό εδώ στο κέντρο, έτσι. Λοιπόν, όχι το χρυσό, το χάλκινο, όχι χάλκινο, το ασημένιο, με συγχωρείτε. Αυτό εδώ μου θυμίζει, παιδιά, το 100 δραχμό που είχαμε παλιά με τον Μέγα Αλέξανδρο. Το θυμάστε? Νομίζω από τη μία πλευρά είχε τον Μέγα Αλέξανδρο και από την άλλη είχε τον ήλιο της Βεργίνας. Δεν θυμάμαι καλά. Και εδώ έχουμε, παιδιά, τριένα. Εδώ πάνω αριστερά υπάρχει μια τριένα, την βλέπετε? Πάλι απεικονίσεις προσώπων. Εδώ πρέπει να υπάρχει δεξιά ένα άλογο. Απεικόνιση ενός αλόγου με κάποιον έφυπο, δεν βλέπω καλά. Ναι. Και πάλι, παιδιά, το ίδιο εδώ πιο κάτω. Εντάξει, αυτό βέβαια, αυτό δεν μπορώ να καταλάβω. Δεν μπορώ να καταλάβω τι είναι αυτό στη μέση. Κάτι, ή Αλεξάνδρου πρέπει να λέει, νομίζω. Πρέπει να λέει Αλεξάνδρου, από ό,τι καταλαβαίνω, αλλά δεν μπορώ να καταλάβω τι συμβολίζει. Και το χρυσό δίπλα ακριβώς από αυτό που γράφει Αλέξανδρος Αλεξάνδρου, προφανώς πρέπει να συμβολίζει την θεά Αθηνά. Αν το βλέπω τώρα καλά, παιδιά, όποιος φτάσει στο σημείο αυτό του βίντεο, να με βοηθήσει λίγο να μου το πείτε. Καταλαβαίνετε σε ποια εικόνα αναφέρομαι, έτσι? Στο χρυσό, κάτω ακριβώς δίπλα από εκεί που λέει Αλεξάνδρο ή Αλέξανδρος, με αυτήν την περικεφαλαία που νομίζω είναι χαρακτηριστική περίπτωση της Αθηνάς. Νομίζω πως όσοι ασχολούμαστε με την αρχαιότητα μπορούμε κατευθείαν να καταλάβουμε πότε απεικονίζεται η Αθηνά. Παράξενο. Έχουν έναν συγκεκριμένο τρόπο, δηλαδή, να την απεικονίζουν. Και συνεχίζω. Εδώ βλέπουμε σταυρούς. Προφανώς τώρα πρόκειται για... τι υλικό είναι τώρα αυτό? Χαλκός είναι? Δεν ξέρω τώρα. Όχι, μπρούντζος δεν είναι σίγουρα, μιλώ βλακίες. Αυτά είναι τώρα ή ένας ή δύο σταυροί, τώρα δεν μπορώ να το καταλάβω. Και έχει πάνω φυσικά έναν εσταυρωμένο. Βέβαια δεν σώζεται στην καλύτερη κατάσταση που θα μπορούσε να είχε σωθεί, αλλά παρόλα αυτά είναι ένα πάρα πολύ σπουδαίο αρχαιολογικό έβριμα. Και προχωράω. Εδώ έχουμε πανέμορφης τεχνοτροπίας ξανά. Τώρα αυτά δεν ξέρω τώρα αυτά τι είναι. Άμα είχαμε και καμιά γυναίκα να μας πει, η Φιλιό ή η Χαρά, που είδα ότι μας είπαν και την καλησπέρα τους πιο πριν, να μου πούν τώρα αυτά τι είναι, γιατί εγώ αν πω ότι είναι π.χ. σκουλαρίκια ή αν πω ότι είναι βραχιόλια ή αν πω ότι είναι δαχτυλίδια,
θα κάνω κάποιο λάθος. Οπότε για να μην, πώς να το πω, για να μην το παίξω έτσι έξυπνος, θα ήθελα να μου πούνε αυτές που έχουν κάποια γνώση παραπάνω από μένα τι ακριβώς είναι αυτό για το οποίο πρόκειται σε αυτήν την φωτογραφία που σας έδειξα πιο πριν. Λοιπόν, να δω αν γράφετε κάτι. Ο Γιώργος λέει μπήκε ο Γιώργος ο Βαρδής και λέει χαίρε Γιάννη, καλησπέρα σε όλους. Και ναι, απόψε πρόλαβα live και βάζει εκεί τα ανθρωπάκια που είναι τα εορτάσιμα. Γεια σου Γιώργο μου, χαίρομαι, να ξέρετε, χαίρομαι πάρα πολύ όταν έχω άτομα από το κανάλι στα live, διότι το έχουμε πει πάρα πολλές φορές ότι το καλύτερο πράγμα είναι να υπάρχει επικοινωνία όσο μπορούμε για να καταλαβαίνόμαστε καλύτερα και ο καθένας να συνεισφέρει με τον δικό του τρόπο στο κανάλι. Ο Βαγγέλης λέει για την προηγούμενη φωτογραφία ότι είναι η Αθηνά. Ναι, Βαγγέλη, νομίζω πως είναι ξεκάθαρο. Όσοι ξέρουμε την Αθηνά, ξέρουμε και πως την απεικόνιζαν συγκεκριμένα όλοι οι αρχαίοι καλλιτέχνες. Από τους γλύπτες, από τους. Μόνο ζωγράφους δεν έχουμε. Εντάξει, εκεί δεν ξέρω. Λοιπόν, μέχρι και στα δαχτυλίδια. Και κρατήστε το αυτό που θα σας πω τώρα. Είχαν οι αρχαίοι Μικηναίοι και οι Κρήτες ειδικούς μεγεθυντικούς φακούς προκειμένου να επεξεργάζονται τα χρυσά. Ο Τσικριτζής τώρα θα έλεγε ένα ξεκάθαρο ναι. Ξεκάθαρο. Αν με ρωτάτε, και εγώ θα πω ένα ξεκάθαρο ναι. Βάσει αυτών που βλέπω. Έτσι, βάσει αυτών που έχω δει μέχρι σήμερα τουλάχιστον, έτσι, σε πάρα πολλές εκπομπές και σε διάφορους φραγιδόλιθους. Ο Βαγγέλης λέει ίσως είναι καρφίτσα για τον χιτώνα ή για τα μαλλιά. Βαγγέλη μου, δεν ξέρω, αλλά περιμένω ακόμα να μπει κάποια γυναίκα να απαντήσει. Μπήκε και ο Legends, ο Beast, και λέει αν το προφίλ του προσώπου στο νόμισμα έχει κέρατα κρυού, το προηγούμενο που δείχναμε. Καλησπέρα Beast. Είναι όντως ο Μέγας Αλέξανδρος. Ναι, ξέρεις τι, δεν μπορώ να κάνω τόσο μεγάλο zoom, αλλά νομίζω πως εφόσον γράφει δηλαδή Αλεξάνδρο ή Αλέξανδρος, φαντάζομαι ότι εκεί γίνεται η συγκεκριμένη αναφορά. Λοιπόν παιδιά, και συνεχίζω. Να δω λίγο πού θα μεταφερθούμε τώρα. Τον 4ο αιώνα μετά Χριστόν, παιδιά, αναφέρει στο άρθρο της σε συνέχεια η κυρία μας, οι μαρμαρόστρωτοι δρόμοι, κάντε έτσι λίγο μια μεταφορά τώρα, έτσι, πλαισιώνονται από κιονοστήρικτες στοές. Ωραία. Θα δείξουμε σε λίγο τι ακριβώς εννοούμε. Εντάξει, νομίζω στο σταθμό της Βενιζέλου υπάρχει κάτι παρόμοιο. Εκατέρωθεν αυτών ανεγείρονται μεγάλα κτηριακά συγκροτήματα με πολυτελή ψηφιδωτά δάπεδα, εντύχιο γραπτό διάκοσμο, φοβερό, ορθομαρμαρώσεις και όπους σεκτήλε. Όπους σεκτήλε δεν έχω ιδέα τι είναι, όποιος ξέρει να μας το πει. Την ίδια εποχή, βορείως λέει του Ντεκουμάνους, στη συμβολή με τον κάρντο της οδού Αγίας Σοφίας κατασκευάζεται κριναίο οικοδόμημα ίσον νυμφαίο. Θα σας το δείξω σε λίγο, παιδιά, αυτό, διότι πρόκειται για μία από τις μεγαλύτερες αρχαιολογικές ανακαλύψεις που έχουν γίνει, το κριναίο οικοδόμημα, και το οποίο πιστεύω ότι κανένας δεν το έχει πάρει χαμπάρι. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, διότι από ό,τι λέγεται, έτσι, είναι από τα πολύ μοναδικά, έτσι, που διασώζονται σε πολύ καλή κατάσταση. Εντάξει. Τον 6ο αιώνα λοιπόν μας αναφέρει ο μαρμαρόστρωτος Ντεκουμάνους διαπλατείνεται, τα παλαιότερα οικοδομήματα ισοπεδώνονται και στα κεντρικά σταυροδρόμια διαμορφώνονται πλακόστρωτες πλατείες, παιδιά. Οι επιβλητικές αρχιτεκτονικές διαμορφώσεις του δημόσιου χώρου, πλατείες, στοές και κρίνες νυμφαία, στην πορεία των κεντρικών οδών αποτελούν την τελευταία μνημιακή εικόνα της ύστερης αρχαιότητας. Στο Βυζάντιο, λέει, η δεύτερη πόλη μετά από την Κωνσταντινούπολη φυσικά σφίζει από ζωή και μιλάμε για την Θεσσαλονίκη. Η ανασκαφική αποκάλυψε τμήματα της βυζαντινής αγοράς κατά μήκος της κεντρικής οδού, της λεγόμενους λεωφόρου ή μέσης των Βυζαντινών. Ούτε αυτό, παιδιά, το ήξερα. Πιάνομαι τρομερά αδιάβαστος όσον αφορά την ιστορία και την αρχαιολογία της Θεσσαλονίκης. Κακός. Η κεντρική χαλικόστρωτη οδός των Βυζαντινών χρονών στο ίχνος του παλαιότερου Ντεκουμάνους Μάξιμους είχε μέσο πλάτος, λέει, 5,5 μέχρι 6,5 μέτρα. Ωραία. Και στη συνέχεια συνεχίζει και μας λέει διάφορες άλλες
έτσι πολεοδομικές αλλαγές που είχαν γίνει και στην Οθωμανική περίοδο και αργότερα με την πυρκαγιά, εντάξει, και ούτω καθεξής. Λοιπόν, επίσης μας λέει ότι η Δυτική Νεκρόπολη ήταν οργανωμένη σε συστάδες με ποικιλία τάφων και βομοειδών κατασκευών, συνήθως λέει εντός ταφικών περιβόλων, για νεκρόσιμες τελετές και προσφορές. Βλέπουμε ότι οι αρχαίοι παιδιά έδιναν τρομερή σημασία πάντα στους νεκρούς τους. Αυτό συνεχίζεται φυσικά, όπως ξέρετε, μέχρι σήμερα. Εντάξει. Η χρήση του διαρκεί, λέει, ως και τα μέσα του 4ου αιώνα, οπότε οργανώνονται τα χριστιανικά κημητήρια γύρω από λατρευτικά κτίσματα, ναούς και μαρτύρια. Εντάξει, αυτό ήταν, παιδιά, το πρώτο άρθρο. Έχει κι άλλα, γράφει δηλαδή κι άλλα πολλά. Δεν θα σας κουράσω περισσότερο με το άρθρο. Όποιος θέλει θα δώσω από κάτω από την περιγραφή το συγκεκριμένο για να το διαβάσετε. Όσοι δηλαδή θέλετε να αποκτήσετε κάποια γνώση παραπάνω. Και προχωράω. Να δούμε λίγο αυτό εδώ. Κοιτάξτε. Αυτά είναι άλλα ευρήματα τα οποία υπάρχουν εκεί στο μετρό. Πάλι βλέπουμε, παιδιά, ότι ξεχωρίζουν, όπως βλέπετε, διάφοροι λίθοι. Να δω λίγο και τι λέτε. Και τον Δία τον απεικόνιζαν κερασφόρο, λέει ο Γιώργος ο Βαρδής. Τον απεικόνιζαν κερασφόρο. Ούτε αυτό το ήξερα. Με βλέπω να είμαι 80 και να λέω στα εγγόνια μου κάποια μέρα θα έχουμε μετρό, λέει ο Βαγγέλης. Εγώ νομίζω, εντάξει, ότι άργησε πάρα πολύ, αλλά έχω αρχίσει να αισθάνομαι ότι οι κυβερνώντες έπιασαν το παλμό απογοήτευσης και επιτέλους βάλανε μπρος αυτούς που έπρεπε να εργαστούν να δουλέψουν. Και συνεχίζω, παιδιά, να δείξουμε ακόμα μια εικόνα. Αξία, αυτή ήταν η πρώτη. Εδώ. Κοιτάξτε, παιδιά, εδώ πέρα τώρα. Με 300.000 ευρήματα, παιδιά, πόσα μουσεία μπορούν να γεμίσουν? Δεν θα με μεγαλώσει πάρα πολύ, όχι, κάπου εδώ θα με βάλω. Μιλάμε για πάρα πολλά εδόλια, έτσι. Πάρα πολλά. Δεν ξέρω αν είναι όλα της ίδιας εποχής. Προφανώς, αν είναι της ίδιας τεχνοτροπίας και της ίδιας, έτσι, ψυχολογίας, να το πω, του καλλιτέχνη, προφανώς θα είναι από την ίδια περίοδο. Τα εδόλια, ας με βοηθήσει κάποιος, παιδιά. Εδόλια, είναι πραγματικά φοβερό αυτό. Εδόλια βρεθήκανε, νομίζω, ειδόλια, με συγχωρείτε, όχι εδόλια, ειδόλια είναι το σωστό. Βρεθήκανε, παιδιά, και στο Μαρμάρινο νησί που είχα κάνει το βίντεο, το θυμάστε, με το δασκαλιό. Τέτοια σπασμένα όμως ειδόλια είχαν βρεθεί, παιδιά, και εκεί. Και μιλάμε για μια λατρεία η οποία πάει πίσω στο 3.000 και 2.500, παιδιά, π.Χ. Από το 3.000, παιδιά, π.Χ. μέχρι το 0, το 200, το 300 να πω, βλέπουμε ότι συνεχίζεται και υπάρχει αυτή η ίδια η συνήθεια των μικρών ειδωλίων. Καταπληκτικό, και δείχνει φυσικά για άλλη μια φορά την συνέχεια του αρχαίου ελληνικού πολιτισμού. Πάμε παρακάτω. Λοιπόν, εδώ τι έχουμε τώρα? Αυτό είναι ένα δάπεδο, παιδιά. Τώρα προφανώς είναι ψηφιδωτό. Εδώ έχουμε άγαλμα της Αφροδίτης, το οποίο θα το δούμε νομίζω και σε λίγο, το οποίο είναι σπασμένο. Το κεφάλι της, νομίζω λέγεται το άγαλμα της ακέφαλης Αφροδίτης, αν δεν κάνω λάθος. Και, παιδιά, κοιτάξτε λίγο μια φωτογραφία. Κοιτάξτε. Τι έχουμε εδώ? Τι έχουμε? Εδώ έχουμε στη μέση κάτω, έχουμε μια απεικόνηση η οποία είναι λες και την κατασκεύασαν οι Αφρικάνοι Ντόγκον. Διότι πρόκειται ξεκάθαρα για νέγρη. Εντάξει, πρόκειται ξεκάθαρα για μια νέγρη, για μια μαύρη. Μια απεικόνηση μιας μαύρης. Φυσικά ήξεραν οι Έλληνες την ύπαρξη των μαύρων, μην τρελαθούμε, αυτό εννοείται ήδη από τα πανάρχια παμπάλια χρόνια, αλλά μου προκαλεί τεράστια εντύπωση πως συνδύασαν στην τεχνοτροπία τους, εντάξει, μία μαύρη σε ένα, βοηθήστε με πάλι, παιδιά, δαχτυλίδι. Τι είναι?
σε ένα τεχνούργημα, θα το πω, για να μην πείτε ότι πάλι δεν ξέρει τίποτα αυτός. Λοιπόν, να προχωρήσω λίγο με τις εικόνες. Έχω μαζέψει μπόλικες εικόνες εντωμεταξύ. Μπόλικο υλικό. Παιδιά, αυτή εδώ είναι η εικόνα. Έφυγες. Αυτή εδώ είναι η εικόνα που είχα βάλει για thumbnail, για το εξώφυλλο, ας το πούμε έτσι, του συγκεκριμένου βίντεο. Και βλέπουμε ότι υπάρχουν διάφορα σπασμένα τώρα αγάλματα, ειδόλια, εγώ θα λέγα αγάλματα, και επίσης δεν μπορούμε να χρονολογήσουμε από πότε προέρχονται, και νομίζω ότι υπάρχει και ένα άγαλμα, όπως βλέπετε παιδιά, το άγαλμα πάνω από το πιθάρι ακριβώς, πάνω από το πιθάρι υπάρχει κι άλλο. Μπορείτε λίγο να με βοηθήσετε? Πάνω από το άγαλμα, πάνω από το πιθάρι, τώρα αυτό το σπασμένο που είναι, στη μέση ακριβώς της φωτογραφίας, πάνω το ακριβώς, υπάρχει κι άλλη απεικόνηση νομίζω. Να το, να το, κοιτάξτε. Να, τόσο μπορώ να το κατεβάσω, παραπάνω δεν μπορώ. Το βλέπετε? Είναι ξεκάθαρο, ναι. Είναι ακόμα ένα αγαλματίδιο, παιδιά. Και κοιτάξτε λίγο, κοιτάξτε πόσο μικρό είναι και πόσο τέλεια λεπτομέρεια έχει. Τι να λέμε τώρα. Τι να λέμε τώρα. Λοιπόν, να δω λίγο σχόλια. Ο Βαγγέλης λέει: μερικοί λένε έβαζαν κέρατα στον Δία για να συμβολίζει την εποχή του κρυού και είχε 2 κρυάρια ο Άμμονας Δίας στον θρόνο του. Ενώ ο Beast λέει: ο Μέγας Αλέξανδρος πίστευε ότι ήταν γιος του Άμμονος Διός, ο οποίος απεικονιζόταν στα γάλματα με κέρατα κρυού. Επίσης ο Αλέξανδρος ήταν ο κρατεός, ο καλύτερος της εποχής του κρυού. Αυτό κράτησέ το. Αφού είπες κρυός κρατεός, κράτησέ το. Κράτησέ το για άλλη συζήτηση. Γράψ' το και μια μέρα πες μου θετικέ. Δεν κάναμε αυτό το βίντεο. Πολύ ωραία απάντηση όμως. Πολύ ωραία απάντηση. Λοιπόν, ωραία απάντηση ο φίλος, ο Beast. Λοιπόν, σας κατεβάζω ξανά κάτω λίγο τον διάλογο. Πολύ ωραίο πιστεύω, παιδιά. Εγώ δεν πιστεύω ότι το διάλεξα και τυχαία αυτό για εικόνα. Νομίζω πως είναι ένα από τα πιο θαυμάσια ευρήματα και υπάρχει νομίζω και ανάμεσα στο άγαλμα το τέρμα αριστερό και το άλλο πάνω που βρέθηκε, και υπάρχει ένα ακόμα εκεί, αλλά είναι σπασμένο. Δεν ξέρω τώρα αυτό τι είναι, αλλά σε κάθε περίπτωση είναι επίσης ένα εντυπωσιακό έβριμα. Αυτό ας μας το πούνε οι αρχαιολόγοι τι είναι, γιατί και εμείς δεν έχουμε σπουδάσει αρχαιολογία, ασχέτως ότι την αγαπάμε. Αλλά και πάλι το λέω, είναι απίστευτη η τόσο όμορφη λεπτομέρεια με την οποία έχουν φτιάξει, έτσι, αυτά τα τεχνουργήματα. Και αυτό, παιδιά, εδώ πέρα, αυτό εδώ, παιδιά, αυτό εδώ, αν δεν με απατάει η μνήμη μου, μισό λίγο, ο Γιώργος λέει: τα κέρατα ήταν σύμβολο δύναμης και αυθονίας αρχικά του Δία λόγω του μύθου της Αμάλθειας. Έχουμε πολλά να πούμε. Αυτό, παιδιά, είναι αυτό που σας ανέφερα και πιο πριν, το οποίο είναι το σπάνιο κριναίο οικοδόμημα, το οποίο βρέθηκε στο μετρό της Θεσσαλονίκης, διότι είναι από τα πιο καλοδιατηρημένα, παρόλο, παιδιά, που βρισκόταν θαμμένο επί πόσες εκατοντάδες, ίσως και χιλιάδες χρόνια. Λοιπόν, θα σας διαβάσω λίγο ένα άρθρο από τα θέματα αρχαιολογίας. Εντάξει. Λοιπόν, τι ακριβώς είναι αυτό δηλαδή? Τι είναι τέλος πάντων αυτό το πράγμα που βλέπουμε τώρα? Λοιπόν, κριναίων νυμφαίων μνημιακών διαστάσεων, δηλαδή ο άνθρωπος που έγραψε το άρθρο, δεν ξέρω αν μπορούμε και να τιμήσουμε το όνομά του, ποιος ήταν. Να δω λίγο αν υπάρχει και πιο κάτω. Είναι η Γιώτα Μυρτσιώτη από την Καθημερινή. Είναι η κοπέλα την οποία ανέφερα και πιο πριν, παιδιά, που διαβάζαμε μόλις τώρα. Εντάξει, πάλι η ίδια είναι. Καταπληκτική, παιδιά, καταπληκτική. Την θαυμάζω πραγματικά. Λοιπόν, προσέξτε πώς ξεκινάει. Μας κάνει ένα μπαμ και κάτω κατευθείαν. Κριναίων νυμφαίων μνημιακών διαστάσεων. Εγώ ήδη τελείωσα. Αυτό είναι. Της ύστερης αρχαιότητας, ένα από τα σπουδαιότερα ευρήματα του μετρό,
θα κοσμεί τον νέο αρχαιολογικό χώρο στην καρδιά της Θεσσαλονίκης. Λοιπόν, αυτό παιδιά σε απάντηση προς όλους που λένε ότι οι αρχαιολόγοι τα κρύβουν όλα, οι αρχαιολόγοι τα τσιμεντώνουν όλα, οι αρχαιολόγοι τα καταστρέφουν όλα. Όχι φυσικά ρε παιδιά, εντάξει, δεν είμαστε, δηλαδή να είμαστε λίγο λογικοί. Αποκλείεται οι αρχαιολόγοι να τα τσιμεντώσουν όλα, εντάξει, αποκλείεται όλα να τα κρύψουν, δεν γίνεται. Ίσως κάποια ευρήματα τα εξαφανίζουν κάποιοι κατά καιρούς, σημαντικά, προϊστορικά, πρωτοελληνικά να τα πω. Λοιπόν, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι χάνονται. Εδώ λοιπόν αυτό παιδιά θα εκτίθεται προς δημόσια θέα. Εντοπίστηκε βόρειο-δυτικά του σταθμού της Αγίας Σοφίας, στη συμβολή του Ντεκουμάνους Μάξιμους και Κάρντο του 4ου αιώνα, το διαχρονικό σημερινό σταυροδρόμι Εγνατίας και Αγίας Σοφίας δηλαδή, όπου οι ανασκαφές έφεραν στο φως μοναδικά μνημιακά κτηριακά συγκροτήματα με ψηφιδωτά δάπεδα μαρμάρινες καθώς και γύψινες διακοσμήσεις. Η ανέγερση παιδιά του Κριναίου ανάγεται στα χρόνια των διαδόχων του Μεγάλου Κωνσταντίνου, δηλαδή μιλάμε για περίπου το δεύτερο μισό του 4ου αιώνα, βάλτε 350 με 400 μετά Χριστόν, συγχρόνως με την ανακατασκευή του μαρμαρόστρωτου δρόμου Ντεκουμάνους. Εντάξει, άρα μιλάμε για ταυτόχρονη δημιουργία, τόσο δηλαδή το Κριναίο όσο και ο μαρμαρόστρωτος δρόμος Ντεκουμάνους. Μετασκευάστηκε, γράφει πάρα πολύ ωραία αυτή η κυρία, μετασκευάστηκε στα μέσα του 5ου αιώνα και παρέμεινε σε χρήση έως και μετά τον 6ο αιώνα. Όταν βόρεια του αρχαίου δρόμου μια μνημιακή σιγμοειδής πλατεία σφράγιζε τα ερείπια παλαιότερων κτισμάτων του πολεοδομικού ιστού. Όταν τα λέω, ελπίζω, επειδή δεν μπορώ να δώσω τόσες πολλές εικόνες, είναι αδύνατον, δεν υπάρχουν, να μπορείτε με τη φαντασία σας λιγάκι έτσι να τα δημιουργήσετε στο μυαλό σας και να καταλάβετε πόσο ωραία φαίνονταν. Τη λεπτομερή εικόνα του μνημείου, λέει, με βάση τα ανασκαφικά δεδομένα, παρουσιάζει, λέει, η ερευνητική ομάδα των Αδάμ, Βελένη, Βασιλιάδου, Τζεβρένη και Αλ Σαγιάχ στην επιστημονική συνάντηση για το αρχαιολογικό έργο στη Μακεδονία και τη Θράκη που διεξάγεται εδώ και 32 χρόνια στην Θεσσαλονίκη. Εντάξει, να δω λίγο τι μου γράφετε. Όχι όλοι, αρκετοί συστημικοί όμως ναι, για τους αρχαιολόγους λέω, το κατάλαβα Γιώργο, το κατάλαβα. Υπάρχουν Γιώργο πάρα πολύ καλοί αξιόλογοι αρχαιολόγοι, αυτό εννοείται, αλλά έχει στεγνώσει από χθες, Βαγγέλη, από τις 2,5 ώρες. Λοιπόν, ήρθε στην παρέα μας και η Ελένη Κατσούλη, την αγαπάμε πολύ. Γεια σου Ελένη μου, ελπίζω να είσαι καλά. Λοιπόν, και προχωράμε παιδιά. Το Κριναίο νυμφαίο, προσέξτε τώρα γιατί αυτό είναι ίσως το σημαντικότερο που θέλω να αναφέρω, αποτελεί το πλέον επιβλητικό και πολυτελές οικοδόμημα του είδους ως προς τις διαστάσεις και την κατάσταση διατήρησης που έχει αποκαλυφθεί μέχρι σήμερα στη Θεσσαλονίκη, αναφέρουν οι αρχαιολόγοι. Το ήξερε κανείς σας? Ρωτάω ευθέως, κάποιος από εσάς το άκουσε καθόλου αυτό το έβριμα, το Κριναίο? Το έχετε ακούσει? Διότι το κτίριο είναι σχήματος π, σώζεται με μήκος 15,45 μέτρα, πλάτος 1,85 και ύψος 2,85 μέτρα. Έχει ημικυκλικές τυχισμένες κόγχες, όπως οι κόγχες που έχουμε στη μύτη, ενώ μολύβδινη αγωγή δίνουν ερμηνείες για τις υδραυλικές υποδομές της αρχικής δεξαμενής του. Παιδιά, αυτή η μολύβδινη αγωγή, δεν έχω τώρα φωτογραφία να σας δείξω, αλλά θα σας πω κάτι. Όσοι δεν έχετε παρακολουθήσει το συγκεκριμένο βίντεο, σημειώστε και γράψτε πώς κατέστρεψε ο Μόλιβδος την Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία ή πώς καταστράφηκε η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Είναι ένα βίντεο μου που έχει κάνει γύρω στις
1.800 προβολές δεν έκανε πολλές, αλλά πραγματικά θα άξιζε παραπάνω. Όχι επειδή είναι δικό μου, χέστηκα, αλλά επειδή αναφέρει μια καταπληκτική ιστορία, η οποία είναι τι? Ότι οι Ρωμαίοι αλλά και οι αρχαίοι Έλληνες κατασκεύαζαν αγωγούς για το νερό από μόλιβδο και επίσης έπιναν το κρασί τους από μολύβδινα κύπελα. Δείτε το βίντεο αυτό, είναι καταπληκτικό. Καταπληκτικό, είναι πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, με αποτέλεσμα να απορροφούν καθημερινά 20 μιλιγκράμμ, νομίζω μιλιγκράμμ μόλιβδο, 20 μιλιγκράμμ μόλιβδο, το οποίος είναι άκρος τοξικός και μπορεί να πραγματικά μπορεί να δημιουργήσει πνευματική καταστροφή, πνευματική κόπωση, τρέλα, σχιζοφρένεια, αλαλούμ και διάφορα άλλα έτσι καταστροφικά σενάρια για τον ψυχισμό μας και για την θεά ουσία, με αποτέλεσμα οι άνθρωποι, παιδιά, εκείνη την εποχή κυριολεκτικά να χάνουν τα μυαλά τους και να τρελαίνονται. Εντάξει, είπα και θεώρησα σημαντικό να κάνω αυτήν την παρένθεση για να μπορέσουμε έτσι λίγο να θυμηθούμε μία πτυχή της ιστορίας, μία πτυχή της ελληνορωμαϊκής ιστορίας, η οποία όθησε σε πολύ μεγάλο βαθμό την ηθική και πνευματική κατάπτωση. Οι άνθρωποι φυσικά τότε δεν το γνώριζαν ότι κατάπιναν μόλιβδο και αυτό φυσικά τους κατέστρεφε σιγά σιγά. Λοιπόν, όλα καλά τώρα, λέει, καλύτερα, λέει η Ελένη. Λέει ο Βαγγέλης, όσα ευρήματα είναι πριν την νεολιθική εποχή τα εξαφανίζουν, γιατί τους χαλάει το παραμύθι περί καταγωγής από Αφρική και περί Ινδοευρωπαϊκή φυλή. Όσα ευρήματα είναι μεσολιθικά κάνουν σαν τρελή. Να πω όχι μόνο μεσολιθικά, αλλά νομίζω και αυτά της πρώιμης εποχής του Χαλκού, Βαγγέλη. Στην ουσία, παιδιά, μιλάμε για την ουσιαστική αποσιώπηση οτιδήποτε έχει να κάνει πριν τους Μικηναίους. Γιατί? Διότι οι Μικηναίοι αναφέρονται πρώτη φορά στον Όμηρο, εγγράφος το 800, εντάξει, οι Αχαίοι, οι Έλληνες δηλαδή ως σύνολο, και κατά έναν παράξενο τρόπο κάποιοι δεν θέλουν με τίποτα όμως, να ξέρουν οι Έλληνες ότι υπήρχαν κάποιοι κάτοικοι πριν από τους Μικηναίους, οι Μικηναίοι από πού ήρθαν, οι οποίοι ζούσαν στην Ελλάδα και είχαν δικό τους πολιτισμό. Παράξενο δεν είναι? Για ποιο λόγο να μην θέλουν δηλαδή να βγαίνουν στη φόρα αυτές οι αρχαιολογικές ανακαλύψεις? Το δασκαλιό, παιδιά, το βίντεο που έχει κάνει τις πιο πολλές προβολές στη θετική ντοπαμίνη, λοιπόν, το δασκαλιό, παιδιά, είναι πρωτοελληνικό. Και κάτι μπούφοι, κάτι άσχετοι με είχαν κράξει στο Facebook, γιατί λες πρωτοελληνικό και γιατί λες πρωτοελληνικό? Γιατί είναι πρωτοελληνικό. Είναι. Όταν μιλάμε για το 2.500 και 3.000 π.Χ. είναι πρωτοελληνικό. Εντάξει. Τώρα, να δω τι λέει ο Γιώργος. Μοιάζει λίγο και με τον ομφαλό των Δελφών το κολονάκι της εικόνας, σε μικρογραφία φυσικά. Κάθεται στα οστά. Αρθρώσεις, λέει η Ελένη. Στις αρθρώσεις ο Όμηρος ήταν πολύ πριν το 800, Γιάννη, λέει ο Γιώργος. Όχι ο Όμηρος, η Όμηρη αυτή όλη η συγγραφική ομάδα, το έχουμε πει. Δεν υπάρχει δείγμα ελληνικής. Προσέξτε λίγο, παιδιά. Μιλάμε για ελληνικής συστηματικής γραφής. Συστηματικής. Δεν υπάρχει πριν το 900. Αφήστε τη γραμμική γραφή. Αφήστε τη γραμμική. Η γραμμική γραφή, η Β, ξέρουμε τι είναι. Εμείς μιλάμε τώρα, παιδιά, για την ελληνική γλώσσα. Ο Όμηρος υποτίθεται ότι ό,τι έγραψε, το έγραψε στα ελληνικά. Στα ελληνικά που διαμορφώθηκαν, υποτίθεται, το 800. Σε αλφάβητο μιλάω.
Τώρα, αν ο Όμηρος όμως ή οι Όμηροι, όπως χαρακτηρίζω να λέω, έζησαν και πιο πριν και είχαν από εκεί άλλες ιδέες και άλλες γνώσεις, παίζει και αυτό. Δεν είναι και αυτό πολύ πιθανό να έχει γίνει? Δηλαδή, όταν στον ελληνικό χώρο υπήρχε γραμμική γραφή Β, παιδιά, Ελένη, Γιώργο, Βαγγέλη, ερώτηση. Όταν στον ελληνικό χώρο υπήρχε γραμμική γραφή Β, ο κόσμος δεν μιλούσε? Είναι απίστευτο. Δεν έφτιαχνε μύθους. Δεν επικοινωνούσε. Καταλαβαίνετε τι λέω? Γιώργο μου, μπορώ αυτό που λες να το υποστηρίξω εν μέρη. Εν μέρη. Διότι σαν γλώσσα ελληνικά είναι αυτό, αλλά δυστυχώς δεν βρέθηκε κάποιο δείγμα γραμμικής γραφής Β, ή δεν ξέρω εγώ. Δεν ξέρω. Δεν βρέθηκε π.χ. ένας στίχος από την Οδύσσεια ή την Ηλιάδα σε γραμμική γραφή Β. Προσέξτε λίγο τώρα αυτό. Αυτό που θα σας πω τώρα έχει πολύ σημασία. Τουλάχιστον για να το ξέρω. Έτσι. Αν κάποιος σας το ξέρει, να μου το πει. Δεν βρέθηκε γραμμική γραφή Β που να αναφέρεται στον Αχιλλέα και στον Οδυσσέα. Άρα, εφόσον ξέρουμε όμως ότι από τα αστρονομικά στοιχεία της Ηλιάδας προκύπτει ως πολύ πιθανό έτος το 1337 που έπεσε το Ήλιον, σύμφωνα με τον Τσίκριτζή, άντε 1400 με 1300 π.Χ., κάπου εκεί μέσα οι Έλληνες κάπως επικοινωνούσαν. Έτσι. Πώς επικοινωνούσαν μεταξύ τους? Εντάξει. Άσχετο αν μετά δημιουργήθηκε στην ουσία το σημερινό και τωρινό ελληνικό αλφάβητο όπως το γνωρίζουμε. Ο Γιώργος θέλει κάτι να πει. Θα σε περιμένω, Γιώργο, μη στεναχωριέσαι. Η Ελένη λέει φυσικά. Γι' αυτό έχουμε την μυθολογία. Ήταν προφορική στην αρχή, λέει η Ελένη. Παιδιά, ο λόγος για τον οποίο τα μεγαλύτερα έργα της αρχαιότητας δεν έχουν πάνω τους καμία γραφή, ποιος είναι? Πάνω στη σφίγγα υπάρχει ιερογλυφικό? Πάνω στη σφίγγα. Πάμε απλά. Μην πάμε στα βαθιά. Πάμε απλά. Πάνω στη σφίγγα στην Αίγυπτο υπάρχει ιερογλυφικό? Υπάρχει γραφή αιγυπτιακή? Πάνω στις πυραμίδες της Γκίζας, αφήστε τις άλλες, οι άλλες είναι βλακίες, απομιμήσεις, μαϊμούδες. Στις πυραμίδες της Γκίζας, ερώτηση κρίσεως για δυνατούς λύτες. Τα έχω πει, θα τα ξαναπώ 250 φορές, διότι όσο και να τα λέω, επειδή κάθε φορά θα μπαίνουν καινούργοι μέσα και καινούργοι, δεν θα το ξέρουν. Παιδιά, στις πυραμίδες της Γκίζας υπάρχουν γραπτά, υπάρχουν ιερογλυφικά, υπάρχουν απεικονίσεις Φαραώ, υπάρχει τέλος πάντων κάποιο είδος γραφής? Όχι. Όχι. Λοιπόν, ούτε σχήματα, Ελένη, όχι. Υπάρχει μόνο μία ψευδοεπιγραφή, την οποία την έγραψε ένας Άγγλος, ο οποίος μπήκε μέσα και επειδή δεν βρήκε τίποτα, απογοητεύτηκε και πήγε να γράψει Χέοψ και τελικά τα έκανε σαν τη μούρη του. Να πω λίγο αυτό που λέει ο Γιώργος τώρα. Δεν θα φύγουμε από τις πυραμίδες, θα μείνουμε στις πυραμίδες και θα μείνουμε και στους πρωτοέλληνες μηνύες. Έχει σημασία το γιατί. Θα πω λίγο τι λέει ο Γιώργος. Διάβασα ένα βιβλίο του Κώστα Δούκα που υποστήριζε πως ο Όμηρος ήταν ο ίδιος ο Οδυσσέας
και το υποστηρίζει σε πολλά σημεία του βιβλίου. Ένα από αυτά είναι ότι ο Όμηρος αναφέρεται σε περιοχές με τις και το έχεις αφήσει κενό. Δεν σε πήρε μάλλον στα γράμματα. Θα το δω σε λίγο. Ο Όμηρος δηλαδή ήταν ο ίδιος ο Οδυσσέας. Ο Οδυσσέας όμως έζησε 500 χρόνια υποτίθεται 500 με 600 χρόνια πριν από τον Όμηρο. Εντάξει, θα περιμένω Γιώργο να συνεχίσεις το γράψιμο, διότι είναι λίγο δύσκολο να συντονιστώ τώρα. Και γράφει, ένα από αυτά είναι ότι ο Όμηρος αναφέρεται σε περιοχές με τις παλιές ονομασίες τους στην εποχή του. Δεν υπήρχε λόγος να το κάνει. Αν θες μπορώ να βρω κάποια στιγμή τα στοιχεία και να τα στείλω να τα βρω αναλυτικά. Έχει γράψει και ο Beast κάτι. Ένα παιδιά. Ένα, θα τα πούμε όλα, μην στεναχωριέστε. Παλιές ονομασίες. Ο Όμηρος, ξέρεις για ποιο λόγο το κάνει αυτό? Διότι το έχουμε πει πολλές φορές ότι ο Όμηρος έμενε στην Ιωνία, υποτίθεται, στην Ιωνία, και ήταν δύσκολο να ξέρει τι ακριβώς συμβαίνει στις άλλες πλευρές του Ιωνίου πελάγους με όμικρον, όχι στην Ιωνία με ωμέγα, στο Ιόνιο με όμικρον. Και φυσικά και στην κεντρική Ελλάδα, έτσι. Δεν ξέρω, είχε πάρει φυσικά πληροφορίες και δεν ξέρω αν είχε δει, αλλά σε κάθε περίπτωση είναι τρομερά δύσκολο αυτό, διότι μιλάμε για 600 χρόνια χάσμα ανάμεσα στον Οδυσσέα και τον Όμηρο. Όμως υπάρχει περίπτωση η συγγραφική ομάδα να είχε κάνει τη δουλειά ήδη από το 1300 π.Χ. και να συνεχίστηκε μετά και να διονύστηκε. Λέει ο Legends, για να μην τον αφήσω, τον Beast, ένα παράδειγμα είναι τα αρχαία αγάλματα, αφού είχαν φτιαχτεί με τέτοιο τρόπο ώστε να τα αποσυμβολίζει ο κόσμος και να τα μιμείται, διότι ο διαλογισμός για να βρεις μια απάντηση είναι καλύτερος από την έτοιμη γνώση. Εδώ με βρίσκεις, Beast μου, εξαπίνεις. Με βρίσκεις λίγο εξαπίνεις. Πραγματικά είναι έτσι. Τα αγάλματα δεν τα έφτιαχναν απλά για να τα φτιάξουν με τίποτα. Τα αγάλματα είχαν επιρροή. Η Ελένη λέει, αυτό γιατί μου έχουν φέρει μια απομίμηση και γύρω έχει κάτι σαν σχήματα στο κάτω μέρος. Λοιπόν, ο Νέο Βαγγέλης λέει, διαφωνώ, δεν νομίζω ότι ο Όμηρος ήταν ο Οδυσσέας. Τα αγάλματα, να πω λίγο πρώτα για τα αγάλματα για να προχωρήσω μετά. Αποκλείεται τα αγάλματα οι αρχαίοι να τα είχαν έτσι απλά για να κάνουν το κέφι τους, παιδιά. Τα αγάλματα επηρέαζαν τόσο τον ψυχισμό όσο και την, πώς να το πω, την εσωτερική ψυχολογία των ανθρώπων και τους μετέτρεπαν, τους άλλαζαν. Εντάξει, και πάνω σε αυτό σας το λέω ειλικρινά, υπάρχει ένα πείραμα που έχει γίνει στις μέρες μας, στο οποίο θα αναφερθώ σε άλλο βίντεο, το οποίο επιβεβαιώνει το γιατί οι αρχαίοι φτιάχναν αγάλματα και πόσο μάλλον τόσο όμορφα και ευπρεπή. Εντάξει. Ο Γιώργος λέει, μπορώ να σου στείλω κάποια άλλη στιγμή και πηγές που υποστηρίζουν ότι ο Τροϊκός έγινε το 11.480 π.Χ. Όχι. Δεν έγινε. Θα σου πω γιατί δεν έγινε. Δεν έγινε το 11.480 π.Χ. Αυτά τα λέγε νομίζω παλιότερα ο Κεραμιδάς, ο οποίος είχε μάλλον καλή φαντασία. Λοιπόν, έχει πολύ μεγάλη φαντασία. Δεν έγινε τότε, παιδιά, ο Τροϊκός πόλεμος, διότι οι ανασκαφές που έκανε ο Περνίτσκα, βλέπετε κάποια πράγματα τα ξέρω πιο καλά από σας. Σας πειράζω, πλάκα κάνω. Λοιπόν, ο Περνίτσκα είναι ένας Γερμανός αρχαιολόγος, ο οποίος τώρα είναι στο Ήλιον, τώρα που μιλάμε, και κάνει ανασκαφές και έχει βρει, παιδιά, τα στρώματα της Τρίας. Ωραία, έχει βρει τα στρώματα. Δώστε βάση Γιώργο, σημείωσε. Τι βρήκε λοιπόν? Υπάρχουν γύρω στα 11 ή 12 στρώματα χρονολόγησης. Λοιπόν, και βρήκε ότι το πιο παλιό στρώμα κατοίκησης στο Ήλιον, δηλαδή στην Τρία, μου αρέσει που βάλες και τα ανθρωπάκια εκεί, τα παλαβά, πάει μέχρι το 2800 νομίζω, π.Χ. 2500, κάπου εκεί μέσα. Εντάξει,
Οπότε ξέρουμε σίγουρα ότι στο Ήλιον τουλάχιστον δεν έγινε το 11.000 π.Χ. ο πόλεμος, έγινε γύρω το 1500 βάσει, το ξαναλέω, βάσει αυτών των αστρονομικών παρατηρήσεων που έχουν γίνει από τον Τσικριτζή και βάσει αυτών που αναφέρει ο Όμηρος. Εντάξει, λοιπόν, λέει η Ελένη, τα αγάλματα ήταν από μάρμαρο, γιατί το μάρμαρο σαν υλικό μιλάει, σε εισαγωγικά, αποκρυπτογραφείται σίγουρα. Ο Βαγγέλης λέει άγαλμα, αυτό που αγαλιάζει την ψυχή. Λοιπόν, θα σου πω Γιώργο, μάρμαρο παιδιά, θέλει κανείς να σημειώσει αυτήν την τόσο ωραία λέξη για να την κάνουμε ετυμολόγηση σε επόμενα βίντεο? Ξέρω τι σημαίνει, το έχω ψάξει, έχω ασχοληθεί, αλλά θα το αφήσουμε για επόμενο βίντεο. Εδώ να επανέλθουμε Γιώργο μου και Βαγγέλη και να σταθούμε στην ερώτηση που είχα θέσει προηγουμένως. Γιατί τα μεγαλειθικά μνημεία δεν έχουν γραφεί, ένα, και δεύτερον, πώς είναι δυνατόν να έκαναν τόσο ακριβείς υπολογισμούς αυτοί που έχτισαν τις πυραμίδες της Γκίζας χωρίς να έχουν γραφεί και να γνωρίζουν τον αριθμό π και τον αριθμό φ και ένα σωρό άλλες μαθηματικές σταθερές, οι οποίες είναι εφευρέσεις του 18ου αιώνα, να πω 19ου αιώνα, ίσως και του 20ου αιώνα. Να μην πούμε για την κατασκευαστική, αφήστε το αυτό, αφήστε το. Οι πυραμίδες της Γκίζας θέλουν ένα 10ωρο live μόνο για να πούμε πώς κατασκευάστηκαν. 10 με 12 ώρες, Βαγγέλη. Λοιπόν, εν τω μεταξύ βλέπω ότι δεν έχει εμφανιστεί σήμερα ο Nobody. Δεν έχει εμφανιστεί. Το βλέπετε έτσι? Μπορείς λίγο να πεινάμε και εγώ τσουπ, ήρθα. Λοιπόν, και συνεχίζω παιδιά με αυτό που βλέπουμε στην οθόνη μας για να το ολοκληρώσω. Εντάξει, σας αφήνω με τα ερωτήματα αυτά που έθεσα πριν για τις πυραμίδες, για να δούμε τι έχουμε να πούμε. Ο αμερόληπτος παρατηρητής που μπήκε στην παρέα μας, καλησπέρα αδερφέ μου, λέει καλησπέρα, βρέθηκαν και βυζαντινά ευρήματα? Ναι, βρέθηκαν αδερφέ, βρέθηκαν. Έδειξα πριν και έναν σταυρό που βρέθηκε, αλλά έχουν βρεθεί και πάρα πολλά βυζαντινά ευρήματα, διότι όχι μόνο βρέθηκαν πολλά βυζαντινά, έφτασαν μέχρι την εποχή δηλαδή αργότερα της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Δηλαδή μιλάμε για χιλιετίες ευρημάτων. Λοιπόν, θα δείξω κι άλλες φωτογραφίες. Το λέω για τον αμερόληπτο παρατηρητή, τον φίλο που μόλις τώρα μπήκε μέσα. Θα δείξω κι άλλες φωτογραφίες σε λίγο. Απλά λίγο να τελειώσω τώρα με αυτό που ανέφερα και θα συνεχίσουμε. Λοιπόν, εντάξει, μνημιακά κριναία με κόγχες, κύονες, αγάλματα και πολύχρωμο μαρμάρινο διάκοσμο, χορηγίες εύπορων πολιτών, κοσμούσαν παιδιά κομβικά σημεία των πόλεων στον ελληνορωμαϊκό κόσμο. Να και κάτι ακόμα που δεν ήξερα. Εξηγεί η αρχαιολόγος πολυξένη Αδάμ Βελένη, προϊσταμένη της Γενικής Διεύθυνσης Αρχαιοτήτων του Υπουργείου Πολιτισμού. Το ποιόσχημο νυμφαίο, διαβάζω καλά, ποιόσχημο νυμφαίο του σταθμού Αγίας Σοφίας, θα μπορούμε δηλαδή παιδιά και να το βλέπουμε, ανήκει στον τύπο με θεατρική πρόσωψη. Το μέγεθός του που επιβάλλεται με τον όγκο και το ύψος του θα το καθιστούσαν ορατό από παντού. Η ανοικοδόμησή του μαζί με το κριναίο του Μπέι Χαμάμ, 3 μόλις τετράγωνα ανατολικότερα, φανερώνει πως στο δεύτερο μισό του 4ου αιώνα συντελείται στη Θεσσαλονίκη εκτεταμένο πρόγραμμα αστικής αναδιοργάνωσης και εξοραϊσμού στα πρότυπα της αρχαιότητας. Είναι το 5ο γνωστό κριναίο στη Θεσσαλονίκη. Εγώ προσωπικά δεν ήξερα ούτε ένα μέχρι να διαβάσω αυτό το άρθρο. Εκτός από την Κρίνη, να και η περιοχή προφανώς της Καλαμαριάς, Κρίνη. Εκτός από την Κρίνη που διατηρείται έξω από το Μπέι Χαμάμ, ούτε το Μπέι Χαμάμ το είχα ακούσει, 3 άλλα μικρότερα έχουν εντοπιστεί στο κέντρο της πόλης.
το νυμφαίο σε οικόπεδο της οδού Φιλίππου 91. Αυτό στο αγίασμα του Αγίου Ιωάννη, όσοι θέλετε παιδιά σημειώνετε για να μπορέσετε να το επισκεπτείτε, εντάξει, Φιλίππου 91, στο αγίασμα του Αγίου Ιωάννη, καθώς και η αρχική μορφή της μετέπειτα βυζαντινής κρίνης αγιάσματος στην κρύπτη της Βασιλικής του Αγίου Δημητρίου, αυτό για τον αμερόληπτο παρατηρητή που μόλις τώρα μπήκε και ρώτησε αν υπάρχουν βυζαντινά ευρήματα. Υπάρχει αυτό π.χ. η μετέπειτα βυζαντινή κρίνη αγιάσματος στην κρύπτη της Βασιλικής του Αγίου Δημητρίου. Λοιπόν, η Ελένη λέει όπως και μέχρι τώρα στην Ιταλία, σε κάθε βήμα στη Ρώμη και εδώ τίποτα, ελάχιστα. Θα γίνει όμως και εδώ. Είμαστε μια χώρα, Ελένη, που προέρχεται από μεγάλες καταστροφές. Και αυτά τα λαμόγια οι Ιταλοί, Ελένη, πρέπει να βάλω μια παύση. Παύση. Ελένη, σ' αγαπώ τόσο πολύ, το ξέρεις, αλλά θα σου πω κάτι. Όχι κακό, ούτε παρατήρηση. Αυτοί δεν μας κατάκτησαν. 1599 χρόνια μας είχαν οι Ρωμαίοι. Εντάξει. Και κάποιες περιοχές και παραπάνω. Οπότε είναι λογικό αυτοί να έχουν και εμείς να μην έχουμε. Γιατί εμείς ήμασταν σκλάβοι τόσα χρόνια. Παιδιά, να λέμε πάλι καλά. Πραγματικά, να έχουμε ειρήνη. Κατάλαβα τι λες, Ελένη, κατάλαβα τι λες. Εννοείς κλασικής τεχνοτροπίας. Το κατάλαβα. Εμείς να λέμε πάλι καλά που έχουμε τόσα πολλά ευρήματα και τα βγάζουμε στη φόρα. Αν έχουμε ειρήνη, πραγματικά πιστεύω πως θα βρούμε κι άλλα. Αρκεί να μας αφήσουν ήσυχους, ενώ ο Βαγγέλης λέει την ετυμολόγηση για την λέξη μάρμαρο, το οποίο είναι από το λίμα μαρμέρο που σημαίνει λάμπο. Θα το πούμε αυτό, ο Βαγγέλη, θα το πούμε γιατί αξίζει ένα ολόκληρο κεφάλαιο. Η Ελένη λέει δεν υπάρχει δικαιολογία. Ελένη, πρέπει να υπάρχει δικαιολογία. Για μένα πρέπει να υπάρχει δικαιολογία γιατί πέρασαν πολλούς πολέμους. Πάρα πολλούς πολέμους. Μπορείς να μου πεις ότι είχαμε δοσύλλογους πολιτικούς. Ναι, σύμφωνοι. Αλλά μην ξεχνάς κάτι ακόμα. Μην ξεχνάς ότι αυτοί εκεί πέρα είχαν το Βατικανό, το οποίο είναι πανίσχυρο και το οποίο προωθούσε παράλληλα τον πολιτισμό τους με το αρχαίο τους ρωμαϊκό ιδεώδες, γεγονός όμως που δεν συνέβαινε εδώ πέρα στην Ελλάδα. Εδώ πνίγονταν από την Εκκλησία, εκεί όμως όχι. Άσε τους πολέμους, άσε το γεγονός ότι αυτοί είναι 60 εκατομμύρια, εκ των οποίων πολλοί έχουν καταγωγή ελληνική, πολλά εκατομμύρια. Παιδιά, να μην λέμε μόνο για την Τουρκία, να λέμε και για τους Ρωμαίους. Πάρα πολλοί Ρωμαίοι, Ιταλοί σημερινοί είναι Έλληνες, εκατομμύρια είναι. Εντάξει, δεν θέλουν να το παραδεχτούν, κακό του κεφαλιού τους, δεν με ενδιαφέρει, αλλά αυτή είναι η πραγματικότητα. Και συνεχίζω σχετικά με τον νυμφαίο, Ελένη. Το κριναίο νυμφαίο της Αγίας Σοφίας, παιδιά, αποσπάστηκε και μετά την ολοκλήρωση των τεχνικών εργασιών στο σταθμό θα επανέλθει στη θέση του ανατολικά της πλατείας. Η διατήρησή του κατά χώραν έπειτα από υπουργική απόφαση μαζί με τα καταστήματα και τα εργαστήρια της Βυζαντινής αγοράς στην πλατεία πρωτοβυζαντινών χρόνων θα προσθέσουν στη Θεσσαλονίκη κατά την έναρξη λειτουργίας του μετρό έναν νέο αρχαιολογικό χώρο, γεγονός που εμένα προσωπικά με κάνει πάρα πολύ χαρούμενο. Και η Ελένη, από ό,τι βλέπω, συμφωνεί σχετικά με αυτά που είπα για τους Ιταλούς, ότι έχουν πολύ μεγάλο ποσοστό ελληνικής καταγωγής και έτσι είναι. Λοιπόν, ας φύγουμε, παιδιά, από το Κριναίο. Έχουμε τελειώσει. Εδώ βλέπουμε, παιδιά, άλλη μια εικόνα από τις ανασκαφές που λαμβάνουν χώρα. Εντάξει, το προχωράω σιγά σιγά. Εδώ είναι ένα πανέμορφο ψηφιδωτό. Το βλέπετε, είναι πραγματικά πανέμορφο.
αυτό που μου αρέσει και με εντυπωσιάζει είναι αυτό το έτσι που πηγαίνει. Μην βιαστείτε και πείτε πως συμβολίζει το DNA. Εντάξει, διότι οι άνθρωποι εκείνη την περίοδο δεν ήξεραν για το DNA. Αν υπήρχε γνώση στον αρχαίο κόσμο για το DNA, υπήρχε, παιδιά, στα πολύ παλιά χρόνια. Πιστέψτε το αυτό που σας λέω. Πιστέψτε το αυτό που σας λέω. Είναι πολύ πιο σίγουρο ότι γνώριζαν οι άνθρωποι από το 10.000 μέχρι το 3.000 π.Χ. για το DNA και όχι μετά. Έχουμε να πούμε γι' αυτό. Εδώ να είμαστε, έχουμε να πούμε πολλά. Ακόμα ένα ψηφιδωτό δάπεδο, παιδιά. Λοιπόν, ο Γιώργος λέει: Γιάννη, δεν υπάρχει δικαιολογία και θα σου αναφέρω ένα από τα πολλά παραδείγματα θαψίματος της ιστορίας μας. Ο τάφος της Αμφίπολης. Ενώ ο Δραγάσης παλαιολόγος λέει: καλησπέρα, εκπομπή για Βυζάντιο υπάρχει στα σχέδια? Ναι, όχι στα άμεσα, αλλά θα πούμε πάρα πολλά πράγματα στο μέλλον και για το Βυζάντιο. Θα δούμε τι ακριβώς ήταν, πόσο ελληνικό ήταν, πώς οι Έλληνες ζούσαν, πού ζούσαν, έτσι, και πώς διέπρεψαν οι Έλληνες παρόλο που ήταν κατακτημένοι από την Ανατολική Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία αλλά και από την Δυτική Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Αγαπητέ Δραγάση, παλαιολόγοι που μπήκες στην παρέα, και ευχαριστώ και για το σχόλιο. Θα γίνει εκπομπή στο μέλλον, εννοείται. Απλά προς το παρόν υπάρχουν στα σκαριά, άμα θα δεις και από τους υπόλοιπους συνομιλητές, βίντεο τα οποία αναφέρονται στην κλασική εποχή και στην πρώιμη εποχή, αλλά και στην κλασική εποχή και στην εποχή του Χαλκού, διότι υπάρχουν τρομερά ευρήματα τα οποία βγαίνουν συνέχεια στη φόρα και τα οποία εντυπωσιάζουν συνεχώς τους αρχαιολόγους και φυσικά τους αφήνουν άφωνους να ξύνουν το κεφάλι τους. Λοιπόν, πάμε να δούμε παρακάτω. Τσοπ. Ωραίο, έτσι. Πάρα πολύ ωραίο, παιδιά, πανέμορφο. Λοιπόν, εδώ είναι σε πιο μεγάλη εικόνα. Παιδιά, μιλάμε για φανταστική τεχνοτροπία, έτσι. Αυτό τώρα είναι ένα ολόκληρο ψηφιδωτό δάπεδο. Έπεσε πολλή δουλειά για να γίνει, πολλή λεπτομέρεια, και μιλάμε για εποχές που οι άνθρωποι έριχναν πραγματικό μεράκι σε αυτό που κάνανε. Πάμε παρακάτω. Λοιπόν, έχουμε εδώ αυτά τα ειδόλια, παιδιά. Αν δεν με απατάει καλά η όρασή μου, αυτά τα ειδόλια που βλέπουμε με τις γυναίκες πρέπει να είναι, παιδιά, από την πρώτη φωτογραφία που σας είχα δείξει, που ήταν μέσα στα χώματα. Νομίζω πως πρέπει να είναι αυτή η φωτογραφία. Και επίσης φυσικά έχει αμφορέα, έχει σκουλαρίκια, δεν ξέρω τώρα τι είναι, και κάποια άλλα έτσι αντικείμενα τα οποία δεν ξέρω τι είναι. Δεν θέλω να το παίζω πολύ ξερός. Όταν κάτι δεν το ξέρω, δεν το ξέρω τι είναι. Και εδώ αριστερά επίσης, δίπλα από το άγαλμα, έχει πάλι κάτι που δεν το αναγνωρίζω τι είναι. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Εδώ είναι ακόμα ένας αρχαιολογικός χώρος. Δεν ξέρω αν είναι το Κριναίο αυτό. Εν τω μεταξύ, πριν είπε ένας φίλος, ξέχασα να το σχολιάσω, είδες. Είπε ένας φίλος κάτι για την Αμφίπολη. Ο Γιώργος. Είπες για την Αμφίπολη, Γιώργο. Δεν το έθαψαν ακριβώς. Παίχτηκε τρελό παιχνίδι εκεί πέρα. Πίστευαν ότι είναι κάτι πολύ μεγάλο. Τελικά δεν ήταν. Ναι. Μπορώ να πω ότι κάποια έτσι δεδομένα τα έθαψαν, τα εξαφάνισαν. Η Χαρά λέει: έχω πάει Αμφίπολη στο αρχαίο γυμναστήριο, ήταν θαμμένο κάτω από το χώμα ένα ψηφιδωτό. Ναι, παιδιά, οι αρχαίοι λατρεύανε τα ψηφιδωτά. Δεν ξέρω από ποια εποχή ξεκίνησαν να τα φτιάχνουν, έτσι. Αλλά νομίζω ότι είναι κυριολεκτικά, πώς να το πω, ίδιον της ελληνικής τεχνοτροπίας το ψηφιδωτό. Δηλαδή, για μένα στο μυαλό μου είναι ένα και το αυτό. Ενώ κάποιος άλλος λίγο πιο πριν, ποιος ήταν, νομίζω πάλι ο Γιώργος. Γιώργο, κάνεις τα πιο κορυφαία σχόλια. Ο Γιώργος πρέπει να είχε πει, ή κάποιος άλλος ήταν, δεν θυμάμαι, ότι μοιάζει με τον ομφαλό των Δελφών. Ποιος το είπε, ρε παιδιά, αυτό με τον ομφαλό των Δελφών? Απλά σε πιο μικρό.
Γιατί για τον ομφαλό των Δελφών έχουμε να πούμε πάρα πολλά. Ποιος το είχε πει? Θα περιμένω την απάντηση. Θα περιμένω να μου πείτε. Κάποιος είχε αναφέρει κάτι για ομφαλό πιο πριν. Γιατί αν πούμε για τον ομφαλό, παιδιά, των Δελφών, θα πρέπει να αναγκαστούμε να πάμε κάπου αλλού. Ξέρετε πού? Πού? Αν πούμε για τον ομφαλό, παιδιά, των Δελφών, θα πρέπει να μεταφερθούμε αναγκαστικά στην αρχαία Ινδία. Εντάξει. Αυτά τα δύο πάνε μαζί. Ο Γιώργος το είπε. Μπράβο Γιώργο, μπράβο. Οκ. Ο Γιώργος το είπε. Θα πάμε πολύ αλλού, παιδιά. Αν μιλήσουμε για ομφαλούς οι οποίοι μπαίνανε σε συγκεκριμένα ιερά και θέλαν κάτι να δείξουν, πάντε να δείτε τι γίνεται στην Ινδία. Πάντε να δείτε τι γίνεται στην Ινδία στους ναούς τους. Τώρα, κολλάνε τα δύο αυτά? Κολλάνε οι ομφαλοί των Ελλήνων με των Ινδών? Εννοείται. Εννοείται. Είναι από τα πανάρχια χρόνια, αν μιλήσουμε για τους Δραβίδες και τις εκστρατείες φυσικά του Διονύσου, πιο πριν, μιλάμε για συγγένεια πνευματικών, πιστεύω, θα το έλεγα. Λοιπόν, ο Δίας Δίας, ο οποίος μπήκε στην κουβέντα και τον καλωσορίζω, λέει: φίλε μου, είπες ότι 1000 με 1500 χρόνια μας είχαν οι Ρωμαίοι σκλάβους. Από πότε μέχρι πότε? Από το 1000, από το 100. Αυτό αναρωτήθηκες και εσύ, Ελένη? Γιατί ρε παιδιά? Ήθελα να το κάνω ένα βίντεο κάποια στιγμή, αλλά επειδή ξέρω ότι κάποιοι θα ξεσηκώνονταν, θα τους χαλούσε λίγο τη μαγιά. Αλλά είναι γεγονός, παιδιά. Οκ, είναι γεγονός. Περιμένετε. Να μιλήσουμε λίγο απλά ελληνικά. Βαγγέλη, περίμενε. Γιατί βομβαρδίζεις τώρα? Περίμενε. Έγραψε κάτι ο Βαγγέλης. Βαγγέλη, αυτό κράτησε το λίγο. Να απαντήσω λίγο στον Δία. Ο Δίας λοιπόν ρώτησε πόσα χρόνια. Παιδιά, πόσες επαναστάσεις κάναν οι Έλληνες? Μία. Το 1821. Η άλλη? Πότε έγινε η άλλη επανάσταση? Από ό,τι θυμάμαι, το 100, σαν να μην το έχω στο μυαλό μου, λέει, γι' αυτό λέει η Ελένη. Ελένη μου, το 146 π.Χ. παιδιά, καθώς επίσης και το 90 με 88 π.Χ. γίνεται η μεγάλη καταστροφή της αρχαίας Ελλάδας. Εντάξει, 146 π.Χ. και η τελευταία προσπάθεια γίνεται το 88-86 με τον Μηθριδάτη του Πόντου, τον Ελληνοπέρση ποντιακής καταγωγής Μηθριδάτη, ο οποίος ήταν και από τους επιγόνους του Αλεξάνδρου και από τους επιγόνους των Περσών σατράπηδων, από τις βασιλικές οικογένειες, δηλαδή, να το πούμε έτσι. Ήταν δηλαδή το καμάρι. Λοιπόν, αυτός ήταν ο τελευταίος, παιδιά, ο οποίος έκανε αντίσταση. Μετά οι Έλληνες, παιδιά, δεν απελευθερώθηκαν ποτέ από τον ρωμαϊκό ζυγό, ποτέ, μέχρι το 1453 που ο Μεχμέτ, ο δεύτερος, ο Μωάμεθ ο Πορθητής, πήρε την πόλη. Δεν έγινε ποτέ κάποια επανάσταση εναντίον των Ρωμαίων. Και όποιος λέει ότι αφομοιώθηκαν οι Ρωμαίοι είναι ψεύτης. Είναι ψεύτης. Το ότι οι Έλληνες επέζησαν απλά επί ρωμαϊκής κατοχής, επέζησαν και μπόρεσαν και αναπτύχθηκαν, δεν σημαίνει ότι μας έβλεπαν ως ίσους, ασχέτως αν εμείς ήμασταν σκυλιά και επιβιώσαμε. Εντάξει, παρένθεση, έχει πολύ μεγάλη σημασία να το πούμε αυτό, διότι μην τρελαθούμε, δεν έγινε ποτέ επανάσταση εναντίον των Ρωμαίων. Όποιος βρεθεί να μου το πει, εδώ είμαι, παιδιά, το συζητάω, εδώ είμαι. Αλλά είμαι κάθετος, κοιτάξτε, ποντιακά κάθετος κιόλας. Δεν έχει βρεθεί ποτέ κανένας να το πει αυτό. Βρέθηκε? Βαγγέλη,
Από όσο θυμάμαι, λέει ο Βαγγέλης, στην Ελλάδα την πουλούσαν 50 δις ευρώ, ενώ ο Παρθενώνας έχει τεράστια αξία. Τον πρώτο χρόνο οι Αθηναίοι έδωσαν 5.000 τάλαντα, που αντιστοιχεί με 1 δισεκατομμύριο δολάρια. Κράτησε το αυτό. Κοίταξτε τώρα. Με τα σημερινά τα δεδομένα δεν μπορούμε να μιλήσουμε. Σίγουρα. Απλά να ξέρεις ότι και η Αθηναϊκή Συμμαχία, εντάξει, είχε κάνει πολλά. Ο Παρθενώνας, παιδιά, δεν χτίστηκε έτσι εύκολα. Όπως και δεν χτίζεται εύκολα οποιοδήποτε μνημείο παγκόσμιας εμβέλειας. Χρειάζονται θάνατοι, χρειάζονται κονδύλια, χρειάζεται χορήγηση και χρηματοδότηση και φυσικά χρειάζεται και γνώση και μαθηματικά για να το φτιάξεις. Η Ελένη λέει, θα σου πω, Βαγγέλης, 20 εκατομμύρια Έλληνες πέθαναν μεταξύ 330 μετά Χριστόν μέχρι 990 μετά Χριστόν. Ενώ ο Γιώργος λέει η επιτυχημένη επανάσταση του 21 ήταν η 234η. Αν θυμάμαι καλά, είχαν προηγηθεί 233. Αν μιλάμε για τοπικές επαναστάσεις, πρόσεξε, όχι. Θα συμφωνήσω μαζί σου. Αν μιλάμε για τοπικές, ναι, μπορεί να ήταν 233. Αν μιλάμε όμως για εθνικής κλίμακας επαναστάσεις, όχι. Διότι και τότε, Γιώργο μου, πάλι δεν έγινε πλήρης απελευθέρωση της Ελλάδας. Δεν έγινε. Έγινε σταδιακά και έγινε αργότερα, με πολλές μάχες. Εντάξει, πάρα πολλές μάχες δοθήκαν για να γίνει αυτό. Οι αποτυχημένες επαναστάσεις, λες, ήταν ενάντια στους Τούρκους. Για τους Ρωμαίους δεν γνωρίζω αν επιχείρησαν να επαναστατήσουν. Δεν ξέρω αν ήταν τόσες πολλές. Ξέρω σίγουρα ότι κατά τόπους προσπαθούσαν πολλές φορές να ξεσηκωθούν. Ο αριθμός που αναφέρεις είναι τεράστιος και φυσικά μπορεί να πρόκειτο περί τοπικών εξεγέρσεων, να το πω έτσι, το οποίο η τοπική εξέγερση δεν μπορεί να πάρει πανελληνικό χαρακτήρα. Ξέρεις γιατί? Γιατί οι Έλληνες είχαν χάσει εντελώς την συνειδησιακή τους ταυτότητα. Δεν ξέρανε ποιοι είναι. Δεν ήξερε, ρε παιδιά, ο άλλος στην Κρήτη δεν ήξερε ότι στην Καπαδοκία έχει Έλληνες. Όταν το λέω δεν ήξερε, τι εννοώ? Είχαν χάσει την ιστορική του συνείδηση οι Έλληνες. Δεν ξέρανε. Δεν υπήρχαν βιβλία. Δεν τους αφήνουν να διαβάζουν. Ήτανε δύσκολα. Όχι ότι δεν βρίσκαν να διαβάσουν. Βρίσκαν. Αλλά ήταν πολύ δύσκολα για τους Έλληνες να ξέρουν ότι π.χ. έτσι, ο Ηπειρώτης να ξέρει τι γίνεται στην Ασία. Πού τα ξέρει? Μα δεν μιλάμε για το σήμερα που έχουμε τεχνολογία και έχουμε επαφές και έχουμε βιβλία και e-book και διαβάζουμε. Τότε δεν ξέρανε. Δεν θυμόντουσαν. Βλέπανε ερείπια και δεν ξέραν ποιος τα φτιάξε, παιδιά. Δεν ξέρανε. Δεν ξέραν τι είναι τα ερείπια αυτά, τα αρχαία. Πόσο σημαντικά είναι. Πόση γνώση αστρονομίας και μαθηματικών κρύβουν. Ήταν αγράμματοι οι άνθρωποι, παιδιά. Οι Έλληνες επί πολλά χρόνια ήταν αγράμματοι. Εντάξει, διότι ήμασταν κατακτηθέντες. Ήμασταν κατακτημένοι επί πολλά χρόνια. Άρα είχαμε ξεχάσει ποιοι είμαστε. Δεν είχαμε εθνική ταυτότητα ολόκληρη. Εντάξει, ο καθένας προσπαθούσε να επιβιώσει στην περιοχή που ζούσε, κατακτημένος από αυτόν που ήταν, εντάξει, και να μην σηκώνει πάντα κεφάλι, διότι υπήρχε μαχαίρα με οποιονδήποτε. Λοιπόν, ο Jim Touch, ο οποίος μόλις έγραψε και τον καλησπερίζω, λέει: πολλοί λένε ότι ο Περικλής είχε πάρει τα χρήματα από το ταμείο της Δήλου για να κατασκευαστεί ο Παρθενώνας. Κατά πόσο ισχύει δεν ξέρω, αλλά κατά τη γνώμη μου καθόλου απίθανο. Γιατί, Jim? Καθόλου απίθανο. Καθόλου απίθανο, διότι μιλάμε για ένα πάρα πολύ κοστοβόρο, να το πω, έργο. Δεν μιλάμε για κάτι απλό. Ο Παρθενώνας, παιδιά, ήταν ένα από τα μεγαλύτερα εγχειρήματα, έτσι. Δεν ήταν κάτι απλό το να κατασκευαστεί ο Παρθενώνας και να φτάσει να έχει τη μορφή που έχει. Άσχετα αν τον ξαναγκρέμισαν, ξανανοικοδομήθηκε, αν τον κατέστρεψαν και το ξαναέφτιαξαν, έτσι. Μιλάμε για τρομερή
δυσκολία. Η Ελένη λέει, οι Ρωμαίοι, ελληνικό φύλλο Ρωμαίοι, Ρώμοι σώματος δυνατοί, πες τα όμως τους ίδιους, θα σε πούν όχι, ότι δεν έχουν καμία σχέση με αυτήν την ετυμολογία οι Ρωμαίοι. Έτσι θα σε πούν. Αυτοί λένε ότι κατάγονται από τον Ρέμο και τον Ρωμήλο, εξού και Ρωμαίοι. Ο Ρέμος και ο Ρωμήλος. Τώρα, ποιοι είναι αυτοί οι δύο, ο Ρέμος και ο Ρωμήλος, δεν θέλουν να μας πούν. Εντάξει, Ετρούσκοι, Ασιάτες, Τρόες, τι φάση. Δεν θέλουν να μας πούν. Μια λίκαινα τους μεγάλωσε. Τους μεγάλωσε μια λίκαινα. Αυτό λένε. Εντάξει, για να καταλάβετε πόσο βλακεία είναι αυτή η θεωρία τους. Λοιπόν, κροκόδιλος Κλαδάς, τι λέει ο Βαγγέλης, που ήταν Έλληνας, έκανε μια μεγάλη εθνική επανάσταση. Δεν τον ξέρω, δυστυχώς δεν τον ξέρω τον συγκεκριμένο. Ο Γιώργος λέει, μας κράτησαν αμόρφωτους και να που φτάσαμε σήμερα. Ξεχάσαμε τις ρίζες μας και χάσαμε τον προορισμό μας. Πολύ σωστά το λες. Πάρα πολύ σωστά. Και όχι μόνο αυτό, συνεχίζουν και μας πορώνουν στο σχολείο με τον χριστιανισμό. Μας πορώνουν κυριολεκτικά, μας το κάνουν συνήθεια, γιατί μια συνήθεια από μικρή ηλικία που την κάνεις δύσκολα κόβεται. Δες. Άμα σε πούνε από το δημοτικό και πιο πριν ακόμα, κάνε αυτό. Τι είναι αυτό, παιδιά? Είναι μια συνήθεια. Δεν έχουμε αδύνατη μνήμη, παιδιά. Ελένη, μια χαρά είναι η μνήμη μας. Τη σβήνουν συνέχεια αυτοί. Την σβήνουν συνέχεια. Τη σβήνουν. Και σε λένε, κάνε αυτό. Κάντο. Αυτό σου γίνεται συνήθεια. Και μετά, όταν σου πει ο θετικός ότι αυτοί που κάναν αυτό εδώ πετσοκόβανε τους εθνικούς Έλληνες, τους σφάζανε, και όταν διαβάζανε ελληνικά βιβλία τους καίγανε και τα βιβλία και αυτούς μαζί, τους κάνανε πώς λέγονται αυτές, τέλος πάντων, ιερές εξετάσεις, έτσι, τους κάνανε ιερές εξετάσεις. Όπως επίσης ξέρουμε και ότι ο θεσμός του νονού, είχα διαβάσει, παιδιά, στο Ιχόρ, ότι ο θεσμός του νονού υπήρχε γιατί. Και γιατί μέχρι σήμερα λέγεται ο νονός της νύχτας, πιστεύετε? Γιατί μέχρι σήμερα έχει κακιά έννοια ο νονός της νύχτας? Θα σας πω τώρα. Έλεγε λοιπόν ένα άρθρο στο Ιχόρ ότι ο νονός ήταν ο κουτσομπόλης ρουφιάνος, τον οποίον έβαζαν οι οικογένειες όσων βαφτίζαν κάποιον να επιβλέπει ο νονός τον βαπτιζόμενο, αν τυχόν κατρακυλήσει στην παλιά θρησκεία. Εντάξει, ο Γιώργος λέει μη σταυροκοπιέσαι βραδιάτικα. Η Ελένη γελάει. Λοιπόν, γελάστε, αλλά έτσι είναι. Βάζανε παιδιά, ο Γιώργος λέει, σωστά διάβασα, βάζανε παιδιά τους νονούς, να είναι ρουφιανάκια δηλαδή, ώστε αν έβλεπαν πως κατρακυλάει ο άλλος στις παλιές της συνήθειες, τον εξοβέλιζαν κοινωνικά, τον διέσυραν, τον έκαναν ξεφτύλα, τον φυλάκιζαν ενδεχομένως, αν δεν έδειχνε μεταμέλεια. Αχ, μετανιώνω γιατί έχω κάνει. Ξέρετε, σφάζω κανένα δύο ανθρώπους, μετανιώνω Θεούλη μου, μετανιώνω, συγχώρεσέ με. Όλα καλά, παράδεισος, Χίτλερ, Στάλιν, Μάο. Σε παρακαλώ Θεούλη μου, σε παρακαλώ, έκανα μόνο 3 γενοκτονίες, θα με συγχωρήσεις? Πραγματικά μεταμέλησα. Μαφία. Αυτή είναι μαφία, Βαγγέλη μου, που λες μαφία σκέτο θετικός. Αυτή είναι μαφία, ξυπνήστε. Εδώ που ζούμε θα έπρεπε όλη η Ελλάδα να λέγεται Gotham. Το λέω συνέχεια εγώ αυτό. Το λέω συνέχεια. Ειδικά η Ελλάδα έπρεπε να λέγεται Gotham City, παιδιά. Όλοι οι νομοί. Διότι από τη στιγμή που γεννιέσαι υπάρχει μια άτιμη μαφία η οποία σε παρακολουθεί συνεχώς. Εξομολόγηση. Τι έκανα, πού πήγα,
τι κακό έκανα, τι σκέφτηκα, τι έβρισα, τι είπα. Θα τα πω όλα, θα τα ξέρουν όλα. Άτιμη μαφία από πάντα. Εντάξει, από πάντα. Και παρακολουθούν όλες μας τις κινήσεις. Αυτοί είναι που έδιναν αναφορά στους αρχιερείς της Ιεράς Συνόδου και τότε αποφάσιζε η Ιερά Σύνοδος να πάρει τα μέτρα της. Μόνο τώρα με την τεχνολογία, Βαγγέλη και Ελένη και Δημήτρη, μόνο τώρα καταφέραμε και αλλάξαμε αυτό το ομιχλώδες το οποίο κάποιοι σαν και εμένα που δεν μασάνε να πεθάνουν κιόλας ή δεν μασάμε άμα μας λιτσάρουν, δεν μασάμε αν μας πούνε ότι δεν πιστεύουμε στο παραμύθι τους, έτσι κι αλλιώς είναι κλεμμένο. Δεν υπάρχει εβραϊκό παραμύθι, είναι Αιγύπτο, Έλληνο, Πέρσο, Ζωροάστρο, κάτι, εντάξει, κλεμμένο είναι ολόκληρο. Λοιπόν, λέει ο Δημήτρης ο Τατσιόπουλος, μάλιστα όταν κάηκε η βιβλιοθήκη της Αλεξανδρίας πήγαμε 900 χρόνια πίσω. Επίσης το τηλεσκόπιο ήταν να ανακαλυφθεί εκείνα τα χρόνια, αλλά επειδή κάηκαν τα σχέδια ανακαλύφθηκε κάπου στο 1800 νομίζω. Κάψανε ό,τι τους άρεζε, ό,τι τους συνέφερε και οτιδήποτε άλλο, παιδιά, δεν ξέρω αν το έχουν πάρει στο Βατικανό. Μεγάλη κουβέντα το Βατικανό, το αφήνουμε για τώρα το Βατικανό. Εδώ τους νονούς, λέει η Ελένη, με τα πολλά βαπτιστήρια, τι λες να τους κάνουμε? Ενώ ο Άρης λέει, Άρη μου πού είσαι, σε έχω χάσει. Ο Άρης λέει, είσαι τελείως τρελός. Ενώ η Ελένη λέει, μίλας μεγάλα λόγια. Το έχω δηλώσει, παιδιά, ότι είμαι όντως πάρα πολύ τρελός και το εννοώ σε εισαγωγικά φυσικά. Δεν ξέρω αν έχω κάποιο είδους αυτισμού ή όχι. Λοιπόν, αλλά δεν φοβάμαι τίποτα. Και ξέρετε γιατί? Γιατί είμαι 36 χρονών και είμαι πλήρης. Ό,τι ήταν να ζήσω, το ζήσα. Ό,τι ήταν να πάθω, το πάθα. Θα τα πούμε αυτά στο μέλλον. Το τι έχω πάθει μέχρι τώρα θα τα πούμε στο μέλλον αυτά. Οπότε έχω μια τρέλα μέσα μου, έναν βρασμό που δεν μπορεί να τον αναχαιτήσει, παιδιά, πραγματικά, πιστέψτε με, κανένας. Προχθές στο Facebook μου γράφει ο άλλος, ρε φίλε, μου γράφει τώρα ένας, μου γράφει ένας στο Facebook, ρε φίλε, είχανε βάσει το βίντεο, παιδιά, για το Οδυσσεύς και γράφω από κάτω, πάτα εδώ για να μεταφερθείς στο βίντεο. Πάτα εδώ για να μεταφερθείς στο βίντεο. Και τι μου λέει ένας, ρε φίλε, θες να μπω στο βίντεο σου και μου γράφεις πάτα εδώ, δεν μπαίνω 1000 χρόνια. Λοιπόν, και παθαίνω, τρελαίνομαι, γιατί βιδώνω, δεν μπορώ, δεν με πιάνει τρέλα, βιδώνω και του λέω να σου πω κάτι, αδερφέ, αν δεν θέλεις να το δεις το βίντεο, μην το δεις 1000 χρόνια, μην το δεις, πραγματικά, δεν με ενδιαφέρει καθόλου αν θα το δεις το βίντεο ή όχι, αλλά αν πιστεύεις ότι δεν με ξέρει ο κόσμος στο Facebook, γιατί έχω ανεβάσει 200 βίντεο και έχουν πάρει 20.000 κοινοποιήσεις και 500.000 like, ενώ εσύ, υπάνθρωπε, αντί να πεις να δεις το βίντεο, κάθεσαι και ασχολείσαι με αυτήν τη λεπτομέρεια, τότε τι να σου πω, αντί να κάτσεις να δεις τα 35 λεπτά βίντεο που κάναμε για τον Οδυσσέα, έκατσες και είδες εκείνο το μικρό το λαθάκι του προφορικού μας λόγου. Πάτησε πάτα. Αντί να γράψω δηλαδή, παιδιά, πάτησε εδώ, έβαλα πάτα. Και τι, τον πείραξε αυτό. Σκατά να φας, αφού σε πείραξε. Να φας σκατά, να μην πεις 1000 χρόνια να το δεις το βίντεο. 5.000 χρόνια να περάσουν, να μην το δεις το ρημάτι το βίντεο, ρε. Άμα είσαι τόσο κομπλεξικός, μην το βλέπεις. Αλλά δεν θα το βάλω κάτω, επειδή εσύ είσαι κομπλεξικός μπούφος. Αλλά είσαι πραγματικός μπούφος με όλη τη σημασία της λέξης. Για σένα δεν θα στεναχωρηθώ καθόλου. Εντάξει, θα στεναχωρηθώ για τον Άρη, θα στεναχωρηθώ για τον Γιώργο τον Βαρδί, για την Ελένη την Κατσούλη. Για σένα, Υπανθρωπάκο, δεν θα στεναχωρηθώ καθόλου, κομπλεξικέ νεοέλληνα μπούφε. Λοιπόν, και λέει ο Γιώργος ο Βαρδής, για να συνεχίσουμε,
Συγγνώμη κιόλας για αυτό που θα γράψω, αλλά για να δεις τι κατάλοιπα έμειναν από τότε. Αναρωτήθηκες ποτέ από πού μας έμεινε σε εμάς τους άνδρες να πιάνουμε τα κακαλά μας όταν βλέπουμε παπά? Όταν βλέπουμε παπά και όταν βλέπουμε κοράκια επίσης. Έτσι δεν είναι? Εντάξει. 100% μέσα ο Γιώργος. Η Ιωάννα η Καντή, καλησπέρα στην Ιωάννα μας, λέει εδώ την Ιπατία σκοτώσανε. Εγώ τι είπα σε προηγούμενο βίντεο? Τι είπα? Πρέπει να έχουν σκοτώσει και άλλες Ιπατίες οι τύποι. Είναι σίγουρο αυτό. Σίγουρο. Και απλά εμείς δεν το ξέρουμε. Θα τα πούμε όμως όσο προχωράει η έρευνα και η ιστορία. Έχουμε να πούμε πάρα πολλά. Λοιπόν, ο Άρης λέει γεια σου παλικαρέ. Άρη, λείπεις από το κανάρι. Ενώ μας λείπεις, να το ξέρεις. Και ξέρω πάρα πολύ καλά ότι έχεις τεράστιες γνώσεις. Το έχεις αποδείξει πάρα πολλές φορές. Και σε περιμένω. Η Ελένη φυσικά κλασικά γελάει. Ο Δίας λέει, ο θητικός τα λέει έξω από τα δόντια και αυτή είναι πραγματικότητα. Παιδιά, Δία μου να ξέρεις, δεν μασάω τίποτα. Ξέρεις τι σημαίνει τίποτα? Γιατί δεν με ενδιαφέρει τίποτα. Πραγματικά σου μιλάω. Είμαστε εδώ, κάνουμε την κουβέντα μας, αναδεικνύουμε το ελληνικό ιδεώδες όπως το έχω πει τόσες φορές. Από τα βίντεο μου παιδιά, ακούστε λίγο, από τα βίντεο μου, άμα θέλετε, σας το δείχνω κιόλας. Από τα βίντεο μου έχω έσοδα 5 με 10 ευρώ τον μήνα. Χέστηκα κυριολεκτικά. Χέστηκα. Ούτως ή άλλως το είχα πει ότι τα έσοδα από το κανάλι πηγαίνουν στα ορφανοτροφία θήλεων, τα οποία είναι αυτά που με ενδιαφέρουν πιο πολύ γιατί θα δημιουργήσουν τον αυριανό κόσμο των άτυχων ανθρώπων που δεν έχουν την ευκαιρία να έχουν τα ίσα δικαιώματα με αυτά που έχουμε εμείς που γεννηθήκαμε από κανονικούς γονείς. Οπότε μπορείτε να καταλάβετε πόσο πραγματικά με ενδιαφέρει τι να πηγαίνει καλά το κανάλι, όχι για να πηγαίνει και να υπάρχουν έσοδα και συνδρομητές γιαλαντζή. Τους γιαλαντζή δεν τους θέλω. Θέλω να υπάρχουν συνδρομητές όπως εσείς όλοι που είστε τώρα μέσα και θα μιλήσουν και θα πούν τη γνώμη τους και θα απαντήσω σε όσο πιο πολλά σχόλια μπορώ. Ο Δίας βλέπω ότι γελάει. Λοιπόν, ο Γιώργος λέει επειδή οι παπάδες σπάζανε τα γεννητικά όργανα των αγαλμάτων και έκτοτε τα πιτσιρίκια της εποχής όταν βλέπανε παπάδες τα πιάνανε αστειευόμενα. Απίστευτο. Απίστευτο. Αν υπάρχει περίπτωση να είναι έτσι, τότε καλά κάνανε. Λοιπόν, λέει ο Δημήτρης, ο Τατσιόπουλος, πράγματι την Ιπατία και την έγδαραν ζωντανή. Είναι κάποια πράγματα που δεν μπορώ να τα πω στον αέρα, διότι θα δημιουργηθεί από τον αλγόριθμο, να ξέρεις Δημήτρη, κατευθείαν αρνητικότητα. Και όχι μόνο αυτό, χιλιάδες εγκλήματα έχουν κάνει οι χριστιανοί για να θεμελιώσουν τη θρησκεία της αγάπης πάνω στο αίμα εκατομμυρίων ανθρώπων. Ναι, είναι ακριβώς έτσι. Ακριβώς έτσι. Λοιπόν, ενώ ο Βαγγέλης λέει, ο Ρώμος και ο Ρωμήλος γεννήθηκαν το 771, μάλλον π.Χ. γιατί έβαλες Μύχη. Πατέρας τους ήταν ο Άρης. Η Ρώμη χτίστηκε στον Παλατινό Λόφο που πολλοί πιστεύουν ότι ήταν αρχαία ελληνική αποικία. Ήταν αρχαία ελληνική αποικία ο Παλατινός Λόφος και από εκείνον εκεί τον λόφο που λεγόταν Παλατινός Λόφος υπάρχει σήμερα το Παλάσιο και το The Palace, τα οποία είναι αρχαίες ελληνικές λέξεις. Εντάξει, και σήμερα έχουν αφήσει αυτή την κληρονομιά. Ο Γιώργος γελάει, το ίδιο και η Ελένη. Λοιπόν, ο Αλέξανδρος Κανακάρης λέει καλησπέρα σε όλους, εδώ την Ιπατία μετά την κάνανε Αγία Εκατερίνη. Αυτό ήταν το σχόλιο που περίμενα να ακούσω. Μπράβο Αλέξανδρε. Αυτό ήταν το σχόλιο που περίμενα να ακούσω. Αιώνες μετά δεν ήξεραν τι να κάνουν και εφόσον έπρεπε κάτι να δημιουργήσουν από το πουθενά, διότι τα πιο πολλά παιδιά τα έχουν δημιουργήσει εκ του μηδενός, όπως οι τράπεζες των τραπεζιτών έχουν δημιουργήσει το χρήμα εκ του μηδενός, όπως και το χρέος εκ του μηδενός. Εντάξει, έτσι έπρεπε να δημιουργήσουν εκ του μηδενός και ακόμα ένα Άγιο πρόσωπο, το οποίο αμφισβητείται έντονα ότι ούτε καν έχει υπάρξει σαν ιστορικό πρόσωπο,
αλλά αυτό το αφήνουμε για επόμενο μας βίντεο. Εντάξει παιδιά. Λοιπόν, και συνεχίζω. Εδώ είναι ακόμα μια πάρα πολύ ωραία φωτογραφία. Είναι αμφορίες τους οποίους έτσι τους έχει πάρει πολύ ωραία φακός της κάμερας. Είναι από τα ευρήματα τα οποία, όπως λέγαμε και πριν, είναι από το μετρό της Θεσσαλονίκης. Λοιπόν, επίσης παιδιά, αμφορείς, πάρα πολύ όμορφη. Προχωράω. Παιδιά, κοιτάξτε λίγο αυτόν τον τύπο κάτω στη μέση. Τι είναι? Ώρα για break. Ανάμεσα παιδιά στους αμφορείς, αυτός εκεί κάτω ο μαυρούλης που φαίνεται πρέπει να είναι μαύρος, αν δεν πέφτω έξω, τουλάχιστον από τα χαρακτηριστικά, την πλακουτσωτή μύτη που έχει, αλλά πρέπει να είναι και λίγο αιγυπτιακής τεχνοτροπίας. Δεν είμαι όμως σίγουρος. Σε κάθε περίπτωση αξίζει να αναφερθεί ότι βρέθηκε αυτό το πράγμα στο μετρό της Θεσσαλονίκης. Και εδώ έχουμε παιδιά μια πάρα πολύ όμορφη εικόνα από τον χώρο των ανασκαφών. Δεν ξέρω ακριβώς που είναι, πάντως είναι πανέμορφο. Εντάξει, είναι ένα αρχαίο πολεοδομικό συγκρότημα. Συνεχίζουμε. Εδώ είναι αυτό που λέγαμε πιο πριν με την Ελένη. Τα δάπεδα, τα ψηφιδωτά, έτσι, είναι πανέμορφα. Και συνεχίζουμε. Κοιτάξτε παιδιά εδώ πέρα τώρα. Αυτή η φιγούρα μου έκανε τρομερή εντύπωση. Και ξέρετε γιατί? Δεν ξέρω βέβαια ποιον απεικονίζει. Νέγρος λέει ο Γιώργος για το προηγούμενο, σωστά. Η Ελένη είναι κάτω από την Παναγία την Χρυσοκαστριώτισσα. Υπάρχει μεγάλος αρχαίος ναός στα Αναφιώτικα. Αναφιώτικα, Ανάφη, νησί, έτσι, σωστά. Νησί στο Αιγαίο Πέλαγος, δεν είναι αυτό, Ελένη? Επίσης και αυτό αξίζει να το δούμε. Λοιπόν, αυτή παιδιά η εικόνα μου έκανε τρομερή εντύπωση, γιατί δείχνει τώρα ένα αρχαίο αγαλματίδιο είναι, αλλά εμένα προσωπικά είναι σαν να βλέπω και μια πρώιμη απεικόνιση του Βούδα. Βέβαια έτσι, με μια αρκετά ελληνική δόση θα έλεγα. Πάμε παρακάτω. Παιδιά, δεν χρειάζεται να πούμε ποια είναι η εικονιζόμενη. Την καταλαβαίνετε πιστεύω κατευθείαν από το πρεστίζ που έχει, από την ασπίδα της και φυσικά και από το δόρυ που καρτάει. Η κουκουβάκια φυσικά και η παρεούλα πάντα δίπλα της είναι η θεά Αθηνά. Εντάξει. Και εκείνη η μικρή, σε εισαγωγικά υπτάμενη αγγελική μορφή πρέπει να είναι η Ήριδα, αν δεν κάνω λάθος, αλλά δεν είμαι σίγουρος. Τουλάχιστον αυτό θυμάμαι από την Ηλιάδα. Εδώ βλέπουμε παιδιά, να το φέρω λίγο πιο εδώ, εδώ βλέπουμε το ακέφαλο και σπασμένο άγαλμα της Αφροδίτης. Εντάξει. Από πίσω είναι κλασικά ο Assassins. Λοιπόν, και εδώ παιδιά βλέπουμε επίσης διάφορα άλλα ευρήματα τα οποία είναι τώρα πύληνα. Πύληνα πρέπει να είναι. Εμένα προσωπικά μου αρέσει εκείνο εκεί πέρα που είναι σαν να έχει τρεις ακτίνες, το ακτινωτό, και βλέπω ότι υπάρχει και αυτό το οποίο χρησιμοποιείται, το γάντζο, το οποίο χρησιμοποιείται για την αλληλεία. Λοιπόν, και διάφορα άλλα φυσικά νομίσματα. Εδώ είναι νομίζω ο σταθμός της Βενιζέλου, ο σταθμός για τον οποίο έχει γίνει τόσος μεγάλος ντόρος παιδιά τα τελευταία χρόνια, και αυτό διότι δεν ήξεραν αν θα πρέπει να μείνουν εκεί τα ευρήματα ή να μεταφερθούν. Όχι καλέ, λέει. Συγγνώμη. Αιγύπτιος μηγάς, λέει ο Δίας για το προηγούμενο, και η Ελένη μου λέει όχι καλέ, στους πρόποδες στην Ακρόπολη, έλα. Ελένη, επειδή άκουσα το Αναφιώτικα, πήγε το μυαλό μου στην Ανάφη. Γι' αυτό και η θεά Νίκη, λέει ο Βαγγέλης. Αθηνά, λέει ο Ραφαήλ. Κάθε βράδυ προσεύχομαι στην Αθηνά, λέει ο Ραφαήλ. Γεια σου Ραφαήλ μου, από τη Θέρμη. Ενώ ο Άρης λέει είναι η φτερωτή Νίκη. Ωραία. Πολύ ωραία. Ο Βαγγέλης λέει δεν είναι απλή κουκουβάγια, είναι μια γλάφκα. Πρέπει όλα αυτά παιδιά να τα μαζέψω και να κάνω ένα βίντεο. Είναι πάρα πολλά.
Η Ελένη λέει τα έχτισαν μάστοροι που ήλθαν στην Αθήνα από την Ανάφη. Είσαι βόρειος και φαίνεσαι. Ήμουν στην Αθήνα 4 χρόνια, αλλά το πιο μεγάλο χρονικό διάστημα το πέρασα δυστυχώς δουλεύοντας σαν το σκύλο και δεν μπόρεσα να χαρώ την Αθήνα όπως θα ήθελα δυστυχώς. Είμαι βόρειος και φαίνομαι. Έχω πάει σε νησί και επειδή κάποτε μίλησα πολύ γρήγορα. Επειδή κάποτε μιλούσα πάρα πολύ γρήγορα, αποφάσισα να το κάνω λίγο πιο αργό, διότι με περνούσαν όλοι για κριτικό. Όπου και να πήγαινα, σε νησί όταν ήμουν, μου λέγανε είσαι 100% κριτικός. Όταν ειδικά άφηνα και μπόλικα γένια και ήμουνα 5-10 μέρες αξίριστος, όλοι αυτό το πράγμα μου λέγανε. Λοιπόν, συνεχίζω. Κάναμε και μια έτσι παύση. Ακόμα μια φωτογραφία, παιδιά. Εντάξει, εδώ συνεχίζω. Πάλι το ίδιο, σταθμός Βενιζέλου, χαμός. Αχ, αυτό πώς θα γίνει ρε παιδιά, να το είχα σε πιο μεγάλο. Παιδιά, πάρα πολύ ωραία. Αυτό πρόκειται για έναν αμφορέα. Αμφορέα, το είπα καλά. Λοιπόν, ναι, ο οποίος έχει τρομερή λεπτομέρεια στο κέντρο του. Τρομερή λεπτομέρεια. Δεν ξέρω αν απεικονίζεται ο Διόνυσος ή όχι, δεν είμαι σίγουρος. Ο ένας πάντως φαίνεται να έχει έναν χιτώνα πάνω του ρηγμένο. Ο άλλος όχι, ο Νεαρούλης. Ο Νεαρούλης είναι λίγο πονηρούλης εκεί πέρα. Λοιπόν, προχωράω. Εδώ βλέπουμε παιδιά, τώρα αυτά, να σας πω την αλήθεια, αυτά είναι τηγανόσχημα. Είμαι και κριτικά, λέει η Ελένη, ποτέ δεν είναι αργά. Έχω κατά το 1/12, εντάξει, είναι η καταγωγή μου από την Κρήτη, είναι πολύ μικρό το ποσοστό. Εντάξει, το υπόλοιπο είναι, είπαμε, από τον Πόντο, από την Πάφρα και εμπλέκεται και λίγο βλάχο σαρακατσάνικο γονίδιο, αλλά υπάρχει και κριτικό γονίδιο από την πλευρά της μητέρας μου. Εντάξει, λέει, τι λεπτομέρειες, μαζί το είπαμε, λέει. Λέει η Ελένη. Είδες, Ελένη, επικοινωνούμε ακόμα και από μακριά. Λοιπόν, αυτά παιδιά είναι τηγανόσχημα νομίζω, τα οποία πραγματικά μου θυμίζουν αυτά τα οποία περιγράφει ο Τσικριτζής και κάνει καταπληκτική ανάλυση, θα το πούμε αυτό, σχετικά με τις αστρονομικές γνώσεις που είχαν οι αρχαίοι κριτικοί, οι οποίοι ήταν αυταστοί τόσο στο θαλασσινό εμπόριο, όσο και στον πόλεμο, όσο και στις αστρονομικές τους γνώσεις. Ο πρώτος για μένα εδρεωμένος αστικός πολιτισμός της Ευρώπης, η Κρήτη, εδρεωμένος με κυριαρχία, με γλώσσα, με σύστημα, με υδραυλικές γνώσεις, με μαθηματικές γνώσεις, η Κρήτη είναι ο πρώτος πολιτισμένος ανθρώπινος πολιτισμός της Ευρώπης, να μην πω του κόσμου, της Ευρώπης είναι 1000%. Συνεχίζουμε. Λοιπόν, νομίσματα, κάτω τώρα πύληνοι αμφορείς και δεξιά πάνω παιδιά χρυσά. Εντάξει, εδώ ξανά το ίδιο, αμφορείς. Αυτό είναι το προηγούμενο που σας είχα δείξει. Και εδώ παιδιά έχουμε έναν νεκρό προφανώς από ό,τι βλέπω, με ένα χρυσό στεφάνι. Αυτό είναι το στεφάνι που είχα δείξει στην αρχή. Το έχουν πλέον καθαρίσει, απομονώσει οι αρχαιολόγοι και το είχαμε δείξει πώς ακριβώς φαίνεται. Καταπληκτικό έβριμα. Εδώ είναι ακόμα ένα ψηφιδωτό, το οποίο εδώ κάτω δεξιά, άμα δείτε, έχει μια απεικόνιση την οποία δεν μπορώ να καταλάβω ποια ακριβώς είναι. Να την. Αυτή ακριβώς είναι η απεικόνιση. Είναι ακριβώς η συνέχεια. Βλέπετε, αυτό είναι ολόκληρο. Και δεξιά κάτω βλέπουμε αυτό το πρόσωπο, το οποίο εδώ υπάρχει σε μεγέθυνση. Λοιπόν, να δω λίγο τι άλλο υπάρχει. Ο Ωμέγα Αντίδραση, καλησπέρα στον φίλο μας. Άλλαξε, όχι καλησπέρα, γιατί είναι ο Αντίδραση. Εχθές το είχες ο Αντίδραση και
με ωμέγα και σήμερα το έκανες ωμέγα αντίδραση. Το έκανες πιο ωραίο, αδερφέ. Καλησπέρα καταρχάς. Λέει: Κρήτη έχει μυστικά που όταν φανερωθούν δεν θα χωρά ο νους μας. Το πιστεύω 100.000%. Και επίσης πιστεύω ότι η αρχαία Κρήτη δεν ήταν γεωγραφικά μόνο αυτή που βλέπουμε σήμερα, ήταν πολύ πιο μεγάλη και βυθίστηκε. Όταν έγινε η βύθιση της Αιγίδας αλλά και αργότερα, βυθίστηκαν πάρα πολλά περισσότερα κομμάτια της Κρήτης, τα οποία πήγανε στην αφάνεια. Τι χρώματα λέει η Ελένη, είναι καταπληκτικά, Ελένη, είναι πανέμορφα. Από ό,τι καταλαβαίνω, παιδιά, δαχτυλίδια. Εντάξει. Κολιέ από διάφορα έτσι είδη. Δεν ξέρω από τώρα τι είδη είναι αυτά, τι λύθη είναι αυτή. Προχωράω. Αυτά δεν ξέρω τι είναι, να μην το παίζω πολύ ξερός. Πανέμορφα. Εντάξει, αυτά είναι διάφορα χρυσά στεφάνια τα οποία έχουν βρεθεί, καταπληκτικής ομορφιάς. Προσπαθήστε να φανταστείτε πώς πρέπει να μοιάζαν τότε οι κοπέλες, ή δεν ξέρω άμα τα φορούσαν και οι άντρες, με συγχωρείτε, δεν ξέρω, γιατί είναι πραγματικά πανέμορφα. Λοιπόν, εδώ είναι, παιδιά, αυτό που σας έλεγα στην αρχή του βίντεο, με την μορφή της μαύρης, εντάξει, το οποίο είναι, είπαμε, προφανώς είναι σκουλαρίκι, δαχτυλίδι, ή ακόμα και αυτό που είχε πει ο Βαγγέλης, ότι θα μπορούσε να είναι και καρφίτσα για τα μαλλιά. Αν και αυτό δεν είναι το προηγούμενο που είχαμε πει για την καρφίτσα, αλλά είναι καταπληκτικό. Προφανώς πρόκειται για δαχτυλίδι, δεν είμαι σίγουρος. Πολύ ωραίο. Λοιπόν, αυτά τώρα είναι γαβάθες και ένας αμφορέας, δεν είμαι σίγουρος. Επίσης πανέμορφα. Προχωράμε, παιδιά. Εδώ έχουμε αυτά τα ευρήματα, τα οποία προφανώς είναι βυζαντινά, τα οποία θα ενδιαφέρουν τον φίλο που μας είχε ρωτήσει προηγουμένως, αν και εφόσον δηλαδή υπάρχουν βυζαντινά ευρήματα. Υπάρχουν. Εδώ βλέπουμε ακόμα μια φωτογραφία. Αυτό δεν ξέρω αν είναι από κάποιο κτέρισμα, πολύ πιθανόν να είναι. Εδώ, παιδιά, επίσης μια πάρα πολύ ωραία απεικόνιση. Είναι αυτή που είχαμε δει προηγουμένως, απλά είναι σε μεγέθυνση. Εντάξει, προφανώς και απεικονίζεται ο Διόνυσος. Να δω λίγο αν έχετε γράψει. Το σήμερα μιμείται το χθες, λέει η Ελένη. Ενώ ο Δημήτρης λέει ο τάφος του παλαιότερου Δία, όπου είχε γυναίκα την Κρήτη και έζησε 250 χρόνια. Ο Ωμέγα λέει το όνομα το άλλαξα για την προφορά. Μπράβο, γιατί είναι πολύ πιο εύκολο. Λοιπόν, ο Γιώργος λέει: Γιάννη, μήπως τα ευρήματα με τους νέγρους τα φυτεύουν σκόπιμα? Λέω τώρα, δεν το ξέρω καθόλου αυτό, φίλε, αν τα φυτεύουν σκόπιμα ή όχι. Δεν μπορώ να το ξέρω. Σε κάθε περίπτωση, παιδιά, αυτά ήταν, νομίζω, όλα τα ευρήματα, τα οποία τουλάχιστον εγώ μπόρεσα να εντοπίσω και να βρω. Ήταν πάρα πολλά. Υπάρχουν πολλά περισσότερα, να ξέρετε, διαθέσιμα στο διαδίκτυο. Εντάξει, πάρα πολλά. Αν βρεθούν και άλλα ευρήματα τα οποία θα είναι άξια αναφοράς, θα τα αναλύσουμε στο μέλλον. Εντάξει, διότι πρόκειται πραγματικά για τρομερές ανακαλύψεις. Μιλάμε για 300.000, παιδιά, είναι πάρα πολλά. Έτσι, δεν ξέρω πόσα μουσεία μπορούν να φιλοξενήσουν αυτήν τη συλλογή. Είναι τεράστια τα ευρήματα. Η ισοσκελής ήταν η σταυρή, σίγουρα είναι βυζαντινά, λέει ο Ωμέγα. Δεν το ξέρω αυτό καθόλου, αδερφέ. Δεν το ξέρω καθόλου. Θα πρέπει να τα ψάξω. Αυτό που λέει ο Γιώργος έχει σημασία. Αν τα φυτεύουν σκόπιμα ή όχι, δεν νομίζω. Προφανώς πρόκειται για εκείνη την εποχή. Εντάξει. Λοιπόν, παιδιά, φτάσαμε στο τέλος και του σημερινού βίντεο. Πολύ μεγάλο για ακόμα μια φορά. Ευχαριστώ άπαντες τους παρόντες που ήσασταν μέσα. Ξανά live θα κάνω, μάλλον κρατήστε το αυτό, αύριο στις 11 με 11.30, γιατί δουλεύω. Αν προλάβω, καλώς, στις 11. Ιδάλλως τα λέμε σίγουρα την Δευτέρα ή την Τρίτη το βράδυ, ίδια ώρα, παιδιά, 10 η ώρα. Να είστε όλοι καλά. Καλό